Από τα κεντρικά στούντιο της DR Τηλεόρασης είναι τα γεγονότα με την Αλεξία Δρίτσα. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Μόλις ξεκινά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το μεγάλο κανάλι της Πελοποννήσου, πάμε να δούμε μαζί τα κυριότερα γεγονότα της ημέρας σε τίτλους. Ικανοποίηση στην κυβέρνηση από τις συνομιλίες στη Μόσχα. Αντιδρούν οι Λάκωνες σε δημοσιεύματα που αγνοούν τη Σπάρτη από τις αρχαιότερες πόλεις της Ευρώπης. Ενδεχόμενο να μείνουν στη μέση έργα του ΕΣΠΑ. Βούτσης, σε ερωτικές αλλαγές στις αυτοδιοικητικές εκλογές και στον Καλλικράτη. Προετοιμασίες των καταναλωτών και το Πασχαλινό Τραπέζι. Ικανοποίηση επικρατεί στην κυβέρνηση για τις συνομιλίες του Αλέξη Τσίπρα στη Ρωσία, στις οποίες κυριάρχησαν οι εμπορικές σχέσεις, τα σχέδια επενδύσεων και το ρωσικό εμπάργκο. Ειδική αναφορά γίνεται στην πρόθεση της Μόσχας να προκαταβάλει μελλοντικά κέρδη για τον αγωγό, αλλά και να ιδρυθούν ελληνορωσικές εταιρείες με έδρα τη Ρωσία για να ξεπεραστεί ο σκόπελος στις εξαγωγές ελληνικών αγροτικών προϊόντων. Δεύτερη ημέρα επαφών σήμερα, Μεγάλη Πέμπτη. Αναφορικά με τις εξαγωγές ελληνικών αγροτικών προϊόντων στη Ρωσική Ομοσπονδία, σύμφωνα με κυβερνητικές πηγές, υπήρξε κοινή βούληση το επόμενο διάστημα να ξεκινήσει η διαδικασία ίδρυσης κοινών ελληνορωσικών εταιριών στη Ρωσική Επικράτεια, προκειμένου οι Έλληνες εξαγωγείς αγροτικών προϊόντων που πλήττονται από τα αντίμετρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης να μπορούν να μεταφέρουν τα προϊόντα τους στη Ρωσία, χωρίς αυτή η διαδικασία να λογίζεται ως εξαγωγή, αφού θα τα διακινούν ρωσικές εταιρείες, στις οποίες όμως θα συμμετέχουν και Έλληνες παραγωγοί. Προσθέτοντας ότι τα προϊόντα αυτά δεν θα αντιμετωπίζουν αντίμετρα, κύκλοι της κυβέρνησης σημείωσαν πως τα προϊόντα θα φτάνουν στη Ρωσία προς επεξεργασία, πράγμα το οποίο θα δώσει τη δυνατότητα στους αγρότες να ξεπεράσουν ένα πολύ σημαντικό εμπόδιο που είχε τεθεί το περασμένο καλοκαίρι και μείωσε σημαντικά τις εξαγωγές της χώρας. Οι ίδιες πηγές τονίζουν ότι αυτό συνιστά μια πολύ σημαντική, έστω έμεση ενίσχυση της ελληνικής οικονομίας που βρίσκεται σε δύσκολη κατάσταση. Σε ό,τι αφορά τα αγροτικά προϊόντα, οι κυβερνητικοί κύκλοι παραπέμπουν σε όσα τόνισε ο Βλαντιμίρ Πούτιν, ότι από τη δυνατότητα διεύρυνσης της συνεργασίας σε αυτόν τον τομέα και τη δημιουργία κοινών επιχειρήσεων θα κερδίσουν και οι Ρώσοι παραγωγοί. Σε ό,τι αφορά τον αγωγό, οι κυβερνητικοί κύκλοι παραπέμπουν και πάλι σε όσα είπε ο Βλαντιμίρ Πούτιν, ότι η καινούργια διαδρομή θα καλύψει τις ανάγκες των Ευρωπαίων σε καύσιμα και θα επιτρέψει στην Ελλάδα να γίνει ένα από τα βασικά κέντρα διανομής φυσικού αερίου. Επισημαίνουν την ετοιμότητα του Ρωσικού Προέδρου, προκειμένου όχι μόνο να δανειοδοτήσουμε κάποια σχέδια που σήμερα ζητήσαμε από κοινού, αλλά και να λύσουμε τα ζητήματα των χρηματοπιστωτικών σχέσεων. Οι ίδιες πηγές τονίζουν πως ο Ρώσος Πρόεδρος απάντησε ουσιαστικά σε όσους διαρωτώνται ποιος θα χρηματοδοτήσει την κατασκευή του αγωγού, καθώς είπε ότι διαρευνάται η δυνατότητα άμεσης προκαταβολής μελλοντικών κερδών και αποπληρωμής από την έναρξη της λειτουργίας του αγωγού. Διευκρινίζουν ότι από τα λεχθέντα του Βλαντιμίρ Πούτιν προκύπτει ότι η Ρωσία μπορεί να προκαταβάλει άμεσα τα μελλοντικά κέρδη από τον αγωγό προκειμένου να χρηματοδοτηθεί το έργο και η Ελλάδα να αρχίσει να ξεπληρώνει από το 2019, οπότε και αναμένεται να λειτουργήσει ο αγωγός. Οι ίδιες πηγές δεν παρέλειψαν και στη δήλωση Πούτιν ότι η Ρωσία επιθυμεί να μετάσχει σε επενδύσεις στην Ελλάδα που θα αφορούν αγωγούς, ενέργεια, λιμάνια κλπ. Οι ίδιοι κύκλοι αναφέρουν επίσης την απάντηση του Βλαντιμίρ Πούτιν στην ερώτηση αν η Μόσχα θα διευκολύνει οικονομικά την Ελλάδα, πως η ελληνική πλευρά δεν έθεσε έτοιμα για οποιαδήποτε βοήθεια, υπογραμμίζοντας ταυτόχρονα την απάντηση στην ίδια ερώτηση που έδωσε ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας, πως η Ελλάδα δεν είναι επέτης να γυρίζει στις χώρες ζητώντας την επίλυση του χρηματοδοτικού της προβλήματος για μια οικονομική κρίση η οποία δεν αφορά μόνο την Ελλάδα αλλά είναι ευρωπαϊκή. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός συνεχίζει για δεύτερη μέρα τις επαφές του στη Μόσχα. Στις 10 το πρωί πραγματοποίησε διάλεξη με θέμα Έλληνο-Ρωσικές σχέσεις και η Ευρώπη, προκλήσεις και προοπτικές στο Κρατικό Πανεπιστήμιο Διεθνών Σχέσεων της Μόσχας. Στις 12 το μεσημέρι συναντήθηκε με τον πρόεδρο της Κρατικής Δούμας, Σεγγέιν Ρίσκιν, ενώ στις 3 το μεσημέρι με τον Ρώσο Πρωθυπουργό στον οίκο δεξιώσεων της Ρωσικής Κυβέρνησης. Στις 4.30 ο Αλέξης Τσίπρας συναντήθηκε με τον Πατριάρχη Μόσχας Κυρίλλο στην Ιερά Μονή Αγίου Δανίλ. Νέες τριβές της Αθήνας με τους εταίρους επιδιώκουν να δημιουργήσουν τα αγγλοσαξονικά μέσα ενημέρωσης που βάζουν στο μικροσκόπιο κάθε τι που λέει ο Πρωθυπουργός. Έτσι και η εφημερίδα New York Times επιχειρούν να αντιστρέψουν το καλό κλίμα στη συνάντηση Τσίπρα-Πούτιν, επισημένοντας ότι υπάρχει μία φράση που κάνει τους Ευρωπαίους να ανησυχούν. Είναι όσα είπε ο Αλέξης Τσίπρας για τις κυρώσεις που έχει επιβάλει η Δύση σε βάρος της Ρωσίας εξαιτίας του ρόλου του Κρεμλίνου στην Ουκρανική κρίση.
Η δημόσια κριτική του Έλληνα Πρωθυπουργού για τις κυρώσεις έχει ως εξής: είναι ένας δρόμος που δεν οδηγεί πουθενά. Η φράση αυτή ενίσχυσε τις ανησυχίες ότι η επίσκεψη είναι απόδειξη των ρογμών που προκύπτουν στην Ευρωπαϊκή Ενότητα απέναντι στην πολιτική του Κρεμλίνου στο θέμα της Ουκρανίας, αναφέρουν οι New York Times. Για τη Ρωσία, η επίσκεψη είναι μια καλοδεχούμενη αλλαγή από τις ως επιτοπλίστων τεταμένες σχέσεις ανάμεσα στο Κρεμλίνο και τη Δύση για το ουκρανικό θέμα, σημειώνει το δημοσίευμα στην ιστοσελίδα της Αμερικανικής Εφημερίδας. Στη συνέχεια, παραθέτει τις δηλώσεις του κ. Τσίπρα για τις κυρώσεις, αναφέροντας ότι επανέλαβε την παλαιότερη κριτική του για το θέμα. Έχουμε επανειλημμένα δηλώσει την διαφωνία μας, είπε. Αυτή είναι η άποψή μας και την εκφράζουμε διαρκώς στους εταίρους μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν πιστεύουμε ότι αυτή είναι μια γόνιμη απόφαση. Πρακτικά είναι ένας οικονομικός πόλεμος. Θα οδηγήσει σε ψυχροπολεμικές σχέσεις ανάμεσα στη Δύση και τη Ρωσία, είπε ο κ. Τσίπρας. Τέτοια δημόσια κριτική είναι ιδιαίτερα ευαίσθητη για τους Ευρωπαίους ηγέτες, γιατί οι κυρώσεις σε βάρος της Ρωσίας λήγουν αυτόματα στις 31 Ιουλίου και μια ομόφωνη απόφαση από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο είναι απαραίτητη για την παράτασή τους, τονίζουν οι New York Times. Μέχρι τώρα, κορυφαίοι δυτικοί αξιωματούχοι γενικά είχαν δηλώσει ότι δεν έχει υπάρξει σημαντική πρόοδος στην επίλυση της κρίσης στη Δυτική Ουκρανία, προκειμένου να υπάρξει υποχώρηση στις κυρώσεις συμπληρώνουν. Αν και η επίσκεψη μπορεί να αποδειχθεί στρατηγικά χρήσιμη για την Ελλάδα και τη Ρωσία, η συνάντηση με τον κύριο Πούτιν απέδωσε ελάχιστα σε ό,τι αφορά συγκεκριμένα αποτελέσματα, επισημαίνει το δημοσίευμα, τονίζοντας ότι δεν υπήρξε ανακοίνωση για εξαίρεση της Ελλάδας από το εμπάρκο στα ευρωπαϊκά αγροτικά προϊόντα που ήλπιζε η Ελλάδα. Αντί γι' αυτό, Πούτιν και Τσίπρας παρακολούθησαν τους υπουργούς εξωτερικών των δύο χωρών να υπογράφουν συμφωνία για το έτος πολιτιστικής αλλαγής το 2016. Στη συνέχεια, οι δυο τους υπέγραψαν ένα κοινό πλάνο δράσης για το 2015-2016, το οποίο μιλούσε γενικά για αυξημένη συνεργασία σε διάφορους τομείς, ανάμεσά τους το εμπόριο, ο τουρισμός και η ενέργεια, προσθέτει. Προκλητικό θεωρούν οι σύγχρονοι Σπαρτιάτες το δημοσίευμα της Huffington Post, το οποίο αναφέρει στις σημαντικές πόλεις της αρχαιότητας και εξαιρεί τη Σπάρτη. Είτε είναι σφάλμα, είτε πρόκειται για σκόπιμη παράληψη, η Σπάρτη θα απαντήσει. Το γνωστό site The Huffington Post, που βγαίνει μάλιστα και σε εκδοχές διάφορες σε όλες τις χώρες, προκλητικά σε ένα δημοσίευμά του αγνοεί την Σπάρτη, και δεν εννοώ τη σημερινή, αλλά την ιστορική Σπάρτη. Συγκεκριμένα, αν αυτό δεν οφείλεται σε τραγικό λάθος και πρόκειται για δημοσιογραφική έκπτωση, δείχνει και επιβεβαιώνει μια διαχρονική προσπάθεια η Σπάρτη να σβήσει από το χάρτη, να μείνει εκτός. Άλιστα. Με ευθύνη βέβαια και των σύγχρονων Σπαρτιατών, που είτε αγνοούν τέτοια περιστατικά, είτε δεν τολμούν να αντιδράσουν όταν αυτά συμβαίνουν, γιατί δεν είναι η πρώτη φορά. Έτσι λοιπόν είδαμε το δημοσίευμα αυτό, όπου αναφέρεται στις σημαντικότερες αρχαίες πόλεις της Ευρώπης, τις 15, 8 από τις οποίες επισημαίνει ότι είναι στην Ελλάδα. Και στις πόλεις τις σημαντικότερες περιλαμβάνει Μυτιλίνη, Χαλκίδα, Θήβα, Τρίκαλα, Πάτρα, Χανιά, Αθήνα και Άργος. Μάλιστα. Η εξαίρεση της Σπάρτης αναγκάζει, όπως μας είπε σήμερα το Δήμαρχο Σπάρτης, μετά την Τρίτη του Πάσχα, να στείλει απάντηση και να ζητήσει να δημοσιευθεί διαμαρτυρόμενος. Μάλιστα. Θεωρείτε ότι υπάρχει σκοπιμότητα? Μου είπε στην αρχή ότι επιχειρείται να γίνει μια τέτοια προσπάθεια, με ευθύνη βέβαια και των νυν αρχόντων εκεί της Λακωνίας. Συνήθως οι Σπαρτιάτες δεν αντιδρούν όταν φύγεται έτσι ή αλλιώς η πόλη της Σπάρτης, η ιστορικότητά της. Να θυμίσω ότι στο παρελθόν έχουν γίνει εκδόσεις, βιβλία που αναφέρονται στην ιστορία της Σπάρτης με προσβλητικούς όρους και περιγραφές. Μάλιστα. Οι Σπαρτιάτες δεν συνηθίζουν να απαντούν και ίσως να έχουν κάποια ευθύνη. Στη συγκεκριμένη περίπτωση κρατάμε μια επιφύλαξη, μπορεί να πρόκειται για σφάλμα, αλλά έτσι κι αλλιώς πρέπει να δοθεί μια απάντηση για να διορθωθεί. Ασφαλώς. Και μάλλον η απάντηση ενδεχομένως κάποιες φορές να είναι πιο βροντερή από την ίδια, από το ίδιο το δημοσίευμα. Έτσι. Το κίνδυνο να μην ολοκληρωθούν έργα του ΕΣΠΑ αλλά και να υποχρεωθεί η χώρα μας να επιστρέψει στην Ευρωπαϊκή Ένωση όσα χρήματα έχουν δαπανηθεί έως σήμερα, επισημαίνει σε ανακοίνωσή της η Συντονιστική Επιτροπή Εργοληπτικών Οργανώσεων. Αφρομή αποτελεί η πρόσφατη απόφαση του Υπουργείου Οικονομίας, βάσει της οποίας καλεί τις περιφέρειες της χώρας να διαθέσουν μέχρι και τις 19 Απριλίου τα κονδύλια που έχουν δεσμεύσει από τα τέλη του 2014. Σε διαφορετική περίπτωση, τα κονδύλια αυτά θα ανακληθούν αυτόματα. Σύμφωνα με τις εργοληπτικές οργανώσεις, η απόφαση αυτή βάζει οριστικά τέλος στην προσπάθεια ολοκλήρωσης εκατοντάδων έργων του ΕΣΠΑ σε ολόκληρη τη χώρα έως το τέλος του 2015.
Οι εργοληπτικές οργανώσεις υποστηρίζουν ότι η εξέλιξη αυτή υποχρεώνει τις κατασκευαστικές εταιρείες σε διακοπή των εργασιών τους και εν συνεχεία σε διάλυση των συμβάσεων με υπαιτιότητα του δημοσίου, γεγονός που με τη σειρά τους θα έχει ως συνέπεια την αύξηση της ανεργίας, την αδυναμία καταβολής μισθών, ασφαλιστικών εισφορών και φορολογικών υποχρεώσεων και την κατάρρευση ενός ολόκληρου παραγωγικού κλάδου αλλά και ενός πολλαπλάσιου πλήθους επιχειρήσεων που συνδέονται άμεσα και έμεσα με την παραγωγή των δημοσίων έργων στη χώρα μας. Οι εργοληπτικές οργανώσεις επισημαίνουν ότι η εξέλιξη αυτή έρχεται σε συνέχεια των αποκαλύψεων ότι έχουν παγώσει οι πληρωμές των έργων ΕΣΠΑ από την Τράπεζα της Ελλάδος, η οποία δεν εκτελεί ούτε τις εγκεκριμένες από το Υπουργείο Οικονομίας πληρωμές, παραπέμπτοντας το θέμα στο Γενικό Λογιστήριο του Κράτους και καλούν τον Υπουργό να πάρει άμεσα όλα τα απαραίτητα μέτρα για να συνεχιστεί η απρόσκοπτη χρηματοδότηση των έργων του ΕΣΠΑ. Παράσταση στον Εισαγγελέα Τρίπολης έκανε τη Μεγάλη Πέμπτη εκ μέρους της Περιφέρειας Πελοποννήσου η Αντιπεριφερειάρχης Ντίνα Νικολάκου εξαιτίας των έντονων αντιδράσεων που αφορούν την επισήμανση του υψηλού κόστους του 1 εκατομμυρίου ευρώ και πλέον που προτίθεται να ξοδέψει η Περιφέρεια Πελοποννήσου για συνέδριο τουρισμού. Για λόγους που αυτοί ξέρουν, αλλά θεωρώ ότι και η κοινωνία έχει πλέον αντιληφθεί, προσπαθούν να βάλουν την Περιφερειακή Αρχή και αυτό δεν είναι τίποτα άλλο από μία προσπάθεια συκοφαντίας και σπήλωσης. Το τελευταίο χρονικό διάστημα, η Περιφέρεια Πελοποννήσου έχει πετύχει κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Το έχουμε ανακοινώσει εδώ και 3 μήνες και στο προηγούμενο Περιφερειακό Συμβούλιο οι σύμβουλοι της πλειοψηφίας έχουν δώσει την έγκρισή τους μετά από εισήγησή μας για να γίνει στην Πελοπόννησο τον Οκτώβριο το μεγαλύτερο διεθνώς γεγονός που αφορά τον τουρισμό για το 2015. Αυτό είναι ένα συνέδριο των Μεγάλων Βρετανών τουριστικών πρακτόρων όπου ουσιαστικά αποτελεί το βαρόμετρο και το χρηματιστήριο της τουριστικής αγοράς. Η Περιφέρεια εδώ και 2 χρόνια μπήκε στη διαδικασία ενός διαγωνισμού. Ο Περιφερειάρχης το 2013 στο Λονδίνο συνάντησε τον πρόεδρο, τον ΝΑΠΤΑ, και εκεί για πρώτη φορά θέσαμε αυτό το ζήτημα. Έγιναν συναντήσεις στην Τρίπολη και η Περιφέρεια Πελοποννήσου μαζί με 30 χώρες στη συνέχεια ήταν προορισμός σε 16. Από τις 16 οι προορισμοί γίνανε 3 και καταφέραμε να κερδίσουμε αυτό το συνέδριο στην Πελοπόννησο. Είδαμε λοιπόν δημοσιεύματα που αφορούν αυτό το συνέδριο να προσπαθούν κάποιοι να μην μιλήσουν καθόλου για το πόσο σημαντικό γεγονός είναι για την πατρίδα μας πρώτα και για την Πελοπόννησο στη συνέχεια και απέναντίας αυτό το γεγονός να δημιουργήσει τάχα συνθήκες διαπλοκής και διαφθοράς. Θέλουμε ξεκάθαρα να στείλουμε για ακόμη μια φορά ένα μήνυμα. Η Περιφέρεια Πελοποννήσου δεν δηλιάζει, δεν κιωτεύει. Όλοι μαζί είμαστε μια γροθιά για να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε τις δεσμεύσεις μας απέναντι στους Πελοποννήσιους πολίτες. Είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό γεγονός, μια μεγάλη επιτυχία αυτή η διοργάνωση του συνεδρίου όπου μαζί με άλλους φορείς θα κάνουμε στην Πελοπόννησο. Το Υπουργείο Τουρισμού έχει χαρακτηρίσει εθνικό το γεγονός. Όχι μόνο η κυβέρνηση που έχουμε σήμερα, αλλά και η προηγούμενη κυβέρνηση έχει χαρακτηρίσει εθνικό το γεγονός. Σήμερα λοιπόν υπήρξε μια παράσταση στον κύριο Εισαγγελέα, όπου εκεί καταθέσαμε τα στοιχεία τα οποία υπάρχουν και που κατά τη γνώμη μας βάλεται η Περιφέρεια Πελοποννήσου και η Περιφερειακή Αρχή ως θεσμός, κυρίως σε ό,τι έχει να κάνει με την ανάπτυξη του τόπου μας. Ξέρετε, όλοι αυτοί που γράφουν αυτά τα δημοσιεύματα, θέλοντας να πλήξουν προσωπικά κάποιους, στην ουσία στρέφονται εναντίον της Ελλάδας, εναντίον της Πελοποννήσου. Εμείς λοιπόν πιστεύαμε ότι θα έπρεπε όλοι μαζί να ενώσουμε τις δυνάμεις μας για να έχει επιτυχία αυτό το πολύ πολύ σημαντικό γεγονός. Ο λόγος που κάναμε αυτή την παράσταση ήταν γιατί θεωρούμε ότι όταν υπάρχουν τέτοια περιστατικά, συκοφαντικά, όταν προσπαθούμε να δημιουργήσουμε εντυπώσεις στοχοποιώντας τους θεσμούς, σε αυτό το θέμα η δικαιοσύνη δεν νομίζουμε ότι μπορεί να είναι αμέτωχη. Έχουμε εμπιστοσύνη, θεωρούμε ότι ήταν σημαντική αυτή η παράστασή μας,
Εκθέσαμε τα γεγονότα και το πώς εμείς πιστεύουμε ότι θα πρέπει να υπάρξει από την πλευρά μας αυτή η παράσταση και βεβαίως ο κύριος Αγγελεύς μας είπε το νομικό πλαίσιο το οποίο υπάρχει και με ποιο τρόπο κατά την δική του άποψη που είναι σεβαστή από εμάς πρέπει να κινηθεί η περιφέρεια Πελοποννήσου. Θα ήθελα ακόμη μια φορά να ζητήσω από τους πολίτες να κλείσουν τα αυτιά τους σε αυτές τις κασάνδρες. Θα ήθελα ακόμα μια φορά να ζητήσω από τους πολίτες να εμπιστευτούν την Περιφερειακή Αρχή. Ξέρουν ότι καθημερινά είμαστε δίπλα τους, ασχολούμαστε με τα προβλήματά τους και να μπορέσουμε να συσπυρώσουμε δυνάμεις. Δείτε σε λίγο. Ελαφρώς ακριβότερος φέτος ο οδηλία σε κάποιες αγορές, ενώ σε άλλες μένει στις περσινές τιμές. Σημαντικές αλλαγές στο Ε1. Φιλανθρωπικοί αγώνες ποδοσφαίρου τη Μεγάλη Παρασκευή. Θα θέλαμε να τονίσουμε ότι κανείς δεν στρέφεται εναντίον του τουρισμού και της ανάπτυξης, αλλά αξιολογεί τις ανάγκες του κόσμου και δίνει προτεραιότητες. Αυτή είναι η επισήμανση που τα μέσα μαζικής ενημέρωσης υπογραμμίζουν στους αιρετούς, δίνοντας βήμα σε γνώστες των δεδομένων ατόμων που θύτεψαν σε παρόμοια πόστα. Να αλλάξουμε θέμα στο δελτίο μας, κυρίες και κύριοι. Ζήτημα αλλαγής του συστήματος εκλογής των δημοτικών και περιφερειακών αρχών πρόκειται να θέσει στο αμέσως προσεχές διάστημα η κυβέρνηση, κρίνοντας ότι το σημερινό σύστημα που διέπει την εκλογή τους είναι ακραία πλειοψηφικό και δεν επιτρέπει την πραγματική συμμετοχή και δημοκρατία. Οι αλλαγές του που προτάσσονται θα αποτελέσουν αντικείμενο ευρύτατου διαλόγου και θα γίνουν με τρόπο ώστε αφενός να δοθεί απαιτούμενος χρόνος προσαρμογής σε αυτές και αφετέρου να μην υπάρξουν ευνηδιασμοί πριν από τις επόμενες αυτοδιοικητικές εκλογές. Τις προθέσεις του Υπουργείου Εξωτερικών για το ζήτημα αλλαγής του συστήματος εκλογής των δημοτικών και περιφερειακών αρχών αποκαλύπτει έγγραφο που υπογράφει ο Υπουργός Εσωτερικών και Δημόσιας Διοίκησης Νίκος Βούτσης και διαβίβασε στη Βουλή μετά από ερώτηση που είχε καταθέσει η βουλευτής του ΠΑΣΟΚ Φόφη Γεννηματά για τις αλλαγές που σχεδιάζει να κάνει η κυβέρνηση στον Καλλικράτη. Η βουλευτή ζητούσε να ενημερωθεί για ποιο λόγο εγκαταλείπεται το εγχείρημα του Καλλικράτη και ποια θα είναι η φιλοσοφία των νέων αλλαγών. Ο Καλλικράτης αποδείχτηκε μια κολοβή μεταρρύθμιση, η οποία συγκεντρώνει πλέον την κριτική του συνόλου σχεδόν των αυτοδιοικητικών ανεξαρτήτως πολιτικής τοποθέτησης, οι οποίοι ζητούν εκτεταμένη αναθεώρησή του, αν όχι την εκβάθρον αλλαγή του, απαντά μεταξύ άλλων ο Υπουργός Εσωτερικών Νίκος Βούτσης και ενημερώνει την κυρία Γεννηματά ότι το νέο θεσμικό πλαίσιο που θα προτείνει το Υπουργείο προς τους θεσμικούς φορείς της αυτοδιοίκησης, τις πολιτικές δυνάμεις και την ελληνική κοινωνία κινείται στην αντίθετη ακριβώς κατεύθυνση από την νεοφιλελεύθερη φιλοσοφία που διέπει το ισχύον καθεστώς. Αναφέρει ειδικότερα ο κ. Βούτσης ότι το Υπουργείο προσανατολίζεται στην αλλαγή του ισχύοντος ακραία πλειοψηφικού συστήματος που διέπει την εκλογή των δημοτικών και περιφερειακών αρχών και τη συγκρότηση όλων των οργάνων στην εσωτερική ανακατανομή των αρμοδιοτήτων υπέρ των συλλογικών και των δημοκρατικών εκλεγμένων οργάνων έναντι της σημερινής δημαρχοκεντρικής και περιφερειαρχοκεντρικής λειτουργίας στην εκτεταμένη και σε βάθος ενδοδημοτική και ενδοπεριφερειακή αποκέντρωση, ώστε η αυτοδιοίκηση να έρθει πιο κοντά στους πολίτες και τέλος στη δέσπιση πραγματικότητας συμμετοχικών θεσμών και διαδικασιών. Ως προς τις γενικότερες αλλαγές, ο Υπουργός Εσωτερικών αναφέρει ότι θα υπάρξει ενίσχυση της συνταγματικά κατοχυρωμένης αυτοτέλειας των ΟΤΑ με ταυτόχρονη προαγωγή της δημόσιας λογοδοσίας και του κοινωνικού ελέγχου επί των πεπραγμένων των δημοτικών και περιφερειακών αρχών. Στο πλαίσιο αυτό, το Υπουργείο εξετάζει τρόπους ώστε η ασκούμενη υποπτία επί των ΟΤΑ να περιοριστεί πράγματι στα εκ του συντάγματος τη θέμενα όρια και ώστε ο έλεγχος της νομιμότητας των πράξεων των ΟΤΑ να ενοποιηθεί και να γίνει ουσιαστικός και σε βάθος αντίθετα προς τη σημερινή εικόνα των πολλαπλών και επάλληλων ελέγχων που αφενός αποβαίνουν έλεγχοι σκοπιμότητας, αφετέρου λειτουργούν προσχηματικά και αποτυγχάνουν να εντοπίσουν τις πραγματικές εικόνες κακού διαχείρισης. Αντικείμενο του σχεδίου που επεξεργάζεται η κυβέρνηση είναι και η αναμόρφωση του συστήματος χρηματοδότησης και παρακολούθησης της πορείας των οικονομικών μεγεθών της αυτοδιοίκησης, με γνώμονα την ενίσχυση της επιχειρησιακής ικανότητας και του αναπτυξιακού ρόλου των ΟΤΑ μέσα από χρηματοδοτικά προγράμματα, τα οποία θα λειτουργούν παράλληλα προς την κρατική επιχορήγηση. Στο πλαίσιο αυτό, εξηγεί ο Υπουργός, η κυβέρνηση ήδη προσπαθεί να αντιμετωπίσει με αντικειμενικότητα και ρεαλισμό το πρόβλημα της υπεχρέωσης ορισμένων Δήμων σε συνεργασία με την ΚΕΔΕ και τους ενδιαφερόμενους ΟΤΑ. Πάντως, ο Υπουργός Εσωτερικών καθησυχάζει ότι η μεταρρύθμιση του θεσμικού πλαισίου θα πραγματοποιηθεί σταδιακά κατά τη θεσμική ενότητα, με στόχο να ολοκληρωθεί στο σύνολό της έως το τέλος του 2016, προκειμένου να υπάρχει ο απαιτούμενος χρόνος προσαρμογής και να μην υπάρξουν ευνηδιασμοί πριν τις επόμενες αυτοδιοικητικές εκλογές. Ο δε διάλογος με τα θεσμικά όργανα της αυτοδιοίκησης έχει ήδη ξεκινήσει στο πλαίσιο των συναντήσεων της πολιτικής
πολιτικής ηγεσίας του Υπουργείου με την ΚΕΔΕ, την ΕΠΝΕ και ορισμένες εκ των ΠΕΔ και στο αμέσως προσεχές διάστημα πρόκειται ο διάλογος αυτός να οργανωθεί επίσημα και να διευρυνθεί με τη συμμετοχή ειδικών επιστημόνων, εκπροσώπων άλλων φορέων της κοινωνίας και των πολιτών και εκπροσώπων των πολιτικών δυνάμεων της χώρας. Στο έγγραφο του κ. Βούτσου διατυπώνεται έντονη κριτική στον Καλλικράτη, για τον οποίο αναφέρεται ότι συνδέθηκε εξ αρχής και ευθέως με τις μνημονιακές υποχρεώσεις που ανέλαβαν οι προηγούμενες κυβερνήσεις και θεωρήθηκε το κατάλληλο θεσμικό όχημα για την υπηρέτηση των πολιτικών ακραίας λιτότητας στον χώρο της αυτοδιοίκησης. Αυτές τις μεγάλες ημέρες της Χριστιανοσύνης, με τα υψηλά μηνύματα, ο Εμποροεπαγγελματικός Σύλλογος Καστορίου συγκέντρωσε τρόφιμα και ρουχισμό από προσφορές καταστημάτων και συμπολιτών μας και στη συνέχεια τα προσέφεραν στο κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου Σπάρτης μετά από έκκληση σε δημότες και φορείς που είχε κάνει ο Δήμαρχος Σπάρτης Ευάγγελος Βαλιώτης. Δήμαρχε, ανταποκριθήκαμε στο κάλεσμά σας. Νομίζουμε ότι τέτοιες πρωτοβουλίες είναι πάρα πολύ καλές και σωστές. Και το κοινωνικό παντοπολείο και το κοινωνικό ιατρείο και το φαρμακείο. Μόνο που θα εκφράσουμε ένα μικρό παράπονο ότι αυτά πρέπει να γνωστοποιηθούν περισσότερο στα χωριά του Δήμου. Εκεί είναι λίγο άγνωστες αυτές οι δράσεις. Εμείς, παρότι το περιθώριό μας ήταν πολύ στενό, στην αρχή αντιμετωπίσαμε λίγη δυσπιστία από τον κόσμο. Αλλά μόλις τους εξηγήσαμε την όλη διαδικασία. Πρώτα απ' όλα τα μέλη μας, οι φορείς του χωριού, η Λουσίνα και ο Πολυδεύτης και το σύνολο των κατοίκων ανταποκριθήκανε άμεσα στο κάλεσμα αυτό. Και νομίζω ότι είναι ικανοποιητική, για πρώτη φορά που κάνουμε αυτό το πράγμα, νομίζω ότι είναι ικανοποιητική η συλλογή των πραγμάτων, αν και νομίζουμε ότι αυτά δεν αλλοιώνεται, δεν διαφοροποιούν την κατάσταση, είναι ενέσεις στους πεθαμένους. Το θέμα είναι να μην υπάρχουν φτωχοί, να μην υπάρχουν άνεργοι. Αλλά εκεί που είμαστε, όλοι από το υστέρημά μας βοηθήσαμε όσο μπορούσαμε. Νομίζω ότι είναι μια καλή προσπάθεια να τη συνεχίσετε και απλώς να γνωστοποιηθεί περισσότερο στα χωριά. Αυτό είναι το αίτημά μας, αν μπορώ να το πούμε έτσι. Καλές γιορτές σε όλους. Καταρχήν να ευχαριστήσω τους κατοίκους του Καστορίου, τους φορείς που ανάλαβαν την πρωτοβουλία και κυρία τον Επαγγελματικό Σύλλογο. Είναι πάντα πρωτοπόροι σε αυτές τις προσπάθειες της κοινωνικής αλληλεγγύης και είναι σημαντικό. Υπάρχει ένα έλλειμμα της πληροφόρησης του κοινωνικού παντοπολίου και των όλων κοινωνικών δράσεων του Δήμου και είναι ευθύνη του Δήμου γιατί τα έχει προβάλει τόσο πολύ. Και χρειάζεται να τα προβάλλουμε γιατί οι μέρες που περνάμε είναι δύσκολες και σίγουρα αυτό είναι μια μικρή ένεση και θα συμφωνήσω με τον πρόεδρο του Επαγγελματικού Συλλόγου για τους απόρους, αλλά είναι σημαντική βοήθεια για τις μέρες σήμερα που θα περάσουν και θα έχουν κάτι για να φάνε στο τραπέζι τους. Όμως χρειάζεται και η πολιτεία και το κράτος γενικότερα να δείξει τέτοιες δράσεις ώστε να μην υπάρχουν φτωχοί, να μην υπάρχουν άποροι, να μην υπάρχουν άνεργοι. Και αυτό χρειάζεται να το διεκδικήσουμε όλοι μαζί και σε αυτό το πράγμα θα αποφασίσει ο Δήμος. Να ευχηθούμε χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα να έχουν όλοι οι συντημότητες μας και κύρια οι άποροι οι οποίοι μέσα από αυτό το γραφείο που έχουμε να στέλνουν ένα μήνυμα αισιοδοξίας και πάντα να έχουν το κεφάλι ψηλά και να διεκδικούν. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Λοιπόν, καταρχήν ήθελα να πω ένα πράγμα, να δώσουμε ένα μήνυμα θετικό, γιατί έχουμε κουραστεί να βλέπουμε τα αστυνομικά δελτία, ποιος έκλεψε, ποιος βίασε, ποιος είχε όπλα, δεν ξέρω τι. Θέλουμε να δείξουμε και αυτό το πρόσωπο της Λακωνίας που είναι υπαρκτό και εμείς προσπαθούμε να συμβάλλουμε μαζί με πολλούς άλλους συμπολίτες μας που δεν είναι γνωστοί πραγματικά οι δράσεις τους. Ένα δεύτερο προς επίρρωση αυτών που είπαν και ο Θανάσης και ο Δήμαρχος, ότι θέλουμε να συνδυάσουμε, να μην είναι μια πράξη αφιψηλού φιλανθρωπίας, θέλουμε να είναι μια πράξη ζωντανής κοινωνικής αλληλεγγύης και επίσης άποψή μας είναι ότι πρέπει να συνδυάζουμε και τα δύο επίπεδα, και την κοινωνική αλληλεγγύη και την πολιτική δραστηριοποίηση, για να κοιτάμε και μακροπρόθεσμα να μην υπάρχουν αιτίες ώστε να δημιουργούνται άποροι συμπολίτες. Και από την άλλη πλευρά και τα άμεσα προβλήματα πρέπει να τα λύνουμε, έτσι, με αγάπη και σεβασμό στο συμπολίτη μας. Και εγώ να ευχηθώ καλές γιορτές, με χαρά και να είμαστε δεμένοι όλοι μαζί. Μπορούμε, αυτό είναι το σλόγγαν μας και αυτό θα προσπαθήσουμε να υπηρετήσουμε. Να είστε καλά που ήρθατε καλές. Η προσπάθεια, η επίσημη προσπάθεια της πολιτείας θα πρέπει να είναι όσο το δυνατόν λιγότερα άτομα στο κοινωνικό παντοπολείο. Τότε θα είμαστε μια νορμάλ κοινωνία. Thank you.
Ιδιαίτερη ήταν η αναπαράσταση της τελετής του νηπτήρου που πραγματοποιήθηκε σήμερα το πρωί στην Εκκλησία των Πυριωτίκων Ναυπλίου από ιερείς και μικρά παιδιά που παρίστανταν τους μαθητές του Κυρίου. Μάλιστα, ο εφημέριος του Ναού Πατέρας Κωνσταντίνος τόνισε την ταπείνωση που δίδαξε ο Χριστός με τη συγκεκριμένη πράξη του και που πρέπει να οδηγήσει τον κάθε πιστό που έχει στόχο να προσεγγίσει τη χριστιανική διδασκαλία. Πάντοτε η προσευχή μας στο Χριστό δεν είναι ευχάριστη, είναι επώδυνη και όπως λέει ο Άγιος Ισάκος Ιός, είναι σαν φωτιά που καίει. Αυτή είναι η καρδιά που προσεύχεται. Έτσι λοιπόν και ο Χριστός μας δίδαξε, όπως δίδαξε λοιπόν και στον Ιερό Νηπτήρα, ότι για να μπορέσεις να φτάσεις στο Θεό, πρέπει πρώτα να αγκαλιάσεις τους ανθρώπους, να ταπεινωθείς, να νύπτεις τα πόδια των ανθρώπων, δηλαδή να ταπεινώνεσαι κάτω στο έσχατο σημείο, στα πόδια τους κάτω, στο χώμα κάτω να πέφτεις για να μπορείς να τους αγκαλιάσεις και να τους σηκώσεις όπως και ο Χριστός κατέβηκε από τον ουρανό προς τη γη, έγινε ένα με τους ανθρώπους για να μπορέσει να τους ξανασηκώσει όλο τον ανθρώπινο γένος, να πάρει όλη την ανθρώπινη φύση και να τη σηκώσει μαζί του στην ανάληψη, με την ανάσταση και την ανάληψή του στα δεξιά του Θεού και Πατέρα του. Με αυτή την εκδήλωση δεν υποκαθιστούμε φυσικά, ούτε και αντικαθιστούμε τη θεία λατρεία, που μπορεί να το παρεξηγήσουν, ότι εισάγουμε και ένα δαιμόνια στη λατρεία μας και στην παράδοση μας, στη δική μας παράδοση. Όχι. Η παράδοση μας είναι τόσο πλούσια και οι παραδόσεις μας είναι τόσο πλούσιες. Και φυσικά, όπως ακούσαμε και το αξιόλογο τον κύριο, τον σεβαστό κύριο Κωνσταντίνο Ρούτλα, τον πρωτοψάλτη του Ιερών Αγίου Αναστασίου Ναυπλίου, η παράδοσή μας είναι ποτισμένη από την πίστη μας. Αυτή την πίστη, που την οποία και οι άνθρωποι, κυρίως το 1821, που γιορτάσαμε λίγο πιο πριν, εκείνα και γοντές μνήμες, σκοτεινές μνήμες, στις 25 Μαρτίου που γιορτάσαμε, όλη η ιστορία του ελληνικού γένους και φυσικά μέσα από το Ευαγγέλιο μάθαμε ότι όλη η ιστορία του ανθρώπινου γένους είναι ποτισμένη από τον Χριστό. Το βράδυ της Μεγάλης Παρασκευής, κατά την περιφορά του επιταφείου στην Νέα Κύρου, καίγεται ο Βαραβάς και όχι ο Ιούδας, όπως συνηθίζεται σε πολλά μέρη της χώρας. Το έθιμο είναι ιδιαίτερο και κάθε χρόνο προσελκύει πολλούς επισκέπτες. Όπως κάθε χρόνο, εδώ στην Νέα Κύρου αναβιώνει το έθιμο του καψίματος του Βαραβά.
ένα έθιμο που έρχεται από πολύ παλιά, από την Κύο της Μικράς Ασίας, το οποίο το μετέφεραν οι παππούδες μας, ερχόμενοι μετά τη Μικρασιατική καταστροφή και δημιουργώντας και ιδρύοντας τον οικισμό της Νέας Κύου. Όπως διαβάζουμε από τα κιανά του κ. Λασκαρίδη, η νεολαία της Κύου της Μικράς Ασίας, παραμονές της Μεγάλης Παρασκευής, τη Μεγάλη Πέμπτη, μάζευαν ό,τι ξύλο υπήρχε, οτιδήποτε μπορούσε να καεί και κάθε νορία προσπαθούσε να δημιουργήσει τη μεγαλύτερη φωτιά, έτσι ώστε με το κάψιμο του ομοιώματος του Βαραβά, μία συνήθεια η οποία έρχεται από τα βάθη της ιστορίας, θεωρώντας ότι έτσι απένιμαν δικαιοσύνη, έχοντας την ευχαρίστηση αφού ο Χριστός πήρε τη θέση να σταυρωθεί και ο Βαραβάς ελευθερώθηκε. Έτσι και εμείς, σαν όσο το δυνατόν απόγονοι αυτών των Μικρασιατών, κάθε χρόνο εδώ στην Ιακή αναβιώνουμε αυτό το έθιμο, έτσι και φέτος θα το αναβιώσουμε. Στην πορεία που περνάει ο επιτάφιος, στο σημείο μέσα στο δημοτικό μας σχολείο, θα δημιουργηθεί το ομοίωμα και περνώντας ο επιτάφιος θα δοθεί στην πυρά, τηρώντας το έθιμο όπως γίνονταν τόσα χρόνια. Ένα έθιμο το οποίο πανελλήνια δεν υπάρχει, ακούμε παντού ότι μπορεί να καίγεται το ομοίωμα του Ιούδα. Το ομοίωμα του Βαραβά καίγεται μόνο εδώ στην Αιακείο και αυτό είναι ένα έθιμο που έρχεται από τη Μικρά Ασία. Καλούμε όλους τους πολίτες του Δήμου Άργους Μυκηνών, αλλά όχι και μόνο, όλους τους επισκέπτες της Αργολίδας να έρθουν να το δουν. Είναι μια εμπειρία, πιστεύω, αρκετά καλή που ο καθένας θα ήθελε να τη βιώσει. Ευχόμαστε χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση σε όλους. Αυτό το Πάσχα να είναι η μετάβαση όλων μας, τέτοιες μέρες κρίσης που βιώνουμε, προς το καλύτερο και στην καλύτερη για τον καθένα μας ευχή. Τη Μεγάλη Πέμπτη, σύμφωνα με την παράδοση της χριστιανικής μας πίστης, βάφουμε τα κόκκινα αυγά για την ημέρα της Ανάστασης. Ο Αβοπάτ δημιούργησε 3 εργαστήρια με θέμα το Πασχαλινό Αυγό, όπου τα μικρά παιδιά της πόλης έδαψαν αυγά από φύλλα κρεμμυδιών και έπαιξαν το κυνήγι των χαμένων αυγών. Παράλληλα, στο πλαίσιο των εκδηλώσεων, λειτουργεί και έκθεση αγιογραφία στο παλιό ναύπλιο. Χρόνια πολλά σε όλους. Σήμερα, Μεγάλη Πέμπτη, στα πλαίσια των εκδηλώσεων του Δήμου Ναυπλιαίων, οργανώνουμε ένα εργαστήριο που λαμβάνει χώρα σε τρεις διαφορετικές μεριές στο Ναύπλιο, την ίδια ώρα, από τις 11 μέχρι τις 2 το μεσημέρι. Ο ένας χώρος είναι εδώ, που είμαστε εμείς, στο Μένα Καλλιδοσκόπιο, και θα κάνουμε ένα παιχνίδι με... Θα κυνηγήσουμε τα χαμένα αυγά στο πάρκο του Κολοκοτρώνη σε λίγη ώρα, ελπίζουμε ο καιρός να βοηθήσει, και θα κάνουμε κάποιες εικαστικές κατασκευές με αυγά πασχαλινά. Ταυτόχρονα στην Πινακοθήκη γίνεται ένα αντίστοιχο εργαστήριο και στο Ουρανοκατέβατο, μέσα στην Παλιά Πόλη, την ίδια ώρα ένα τρίτο εργαστήριο. Οπότε, κόκκινα αυγά λοιπόν. Κόκκινα αυγά παντού. Οπότε τα παιδιά μπορούν να κάνουν μια ωραία βόλτα σήμερα, περνώντας από τον ένα χώρο στον άλλο, αυτές τις 3 ώρες. Τι κάνετε εδώ? Βάφουμε τα αυγά. Πότε τα τσουκρίζουν τα αυγά? Το Πάσχα. Να σου πω, σ' αρέσουν τα κόκκινα αυγά, τα πράσινα, τα μπλε, ποια από τα κόκκινα. Τι αυτό? Είναι πιο όμορφο το χρώμα ή κάτι άλλο? Είναι πιο όμορφο το χρώμα. Για πες μου, πότε τα τσουκρίζουμε τα αυγά? Το Πάσχα. Και τι, κάνουμε αγώνες ποιος θα κερδίσει τον άλλον, ποιος θα σπάσει το άλλο το πλαντό? Όχι. Όχι, ναι. Εσύ δεν τσουκρίζεις με την αδερφή σου? Ναι. Τι κάνεις, για παιδί? Παίρνετε τα αυγά? Παίρνουμε τα αυγά και τα τσουκρίζουμε. Και όταν τη σπάσεις το αυγό, χαίρεσαι? Ναι. Ωραία. Ποιο χρώμα αυγά σου αρέσει? Το πράσινο. Γιατί, είσαι Παναθηναϊκός? Ναι. Άρχισα από μεγάλη εβδομάδα, Μεγάλη Δευτέρα, και θα είναι μέχρι την Τρίτη του Πάσχα και όπως βλέπετε έχει διάφορες εικόνες. Ναι. Πώς ξεκινήσατε? Είπατε από τον πατέρα σας. Ναι. Εσείς από ποια ηλικία ξεκινήσατε να φτιάχνετε εικόνες? Από 22 χρονών. Και το υλικό που χρησιμοποιείτε? Είναι παλιά ξύλα συνήθως. Μ' αρέσει αυτή η τεχνική, έτσι, σαν τα παλαιωμένα λίγο. Ναι, και, ναι, είναι... και το... Είναι Βυζαντινή, είναι Μακεδονίτικη σχολή. Μακεδονίτικη σχολή, ναι. Κυρίως Βυζαντινή. Ναι, ναι. Μάλιστα. Βλέπουμε ότι έχετε αποδώσει σε αρκετές εικόνες την Παναγία με τον Χριστό. Ναι. Φαντάζομαι ότι είναι και το βασικό. Ναι, ναι. Μ' αρέσουν και οι άγγελοι, μ' αρέσουν πάρα πολύ, σαν μορφές, αλλά η Παναγία
Είναι το κυριαρχή, ναι. Και βλέπουμε και το πάθος του κυρίου, βέβαια. Το οποίο σίγουρα ναι. σας έχει εμπνεύσει. Σίγουρα, ναι. Εδώ είναι ένα αυγό που βάφτηκε. Αυτό είναι το χρώμα του. Αυτό το χρώμα είναι πολύ διαφορετικό από αυτά που βάφουμε με τη βαφή αυτές του εμπορίου, τις γνωστές βαφές. Έχουμε πάρει τα φύλλα από τα κρεμμύδια. Εδώ ο κύριος Λεβεντογιάννης μας έδωσε κρεμμύδια μπόλικα, να είναι καλά ο άνθρωπος. Τα βράσαμε μαζί με τον άντρα μου, γι' αυτό δεν μιλάω στο πληθυντικό της μεγαλοπρέπειας. Μαζί με τον άντρα μου, τον Λεωρίδα τον Παπασταθόπουλο. Τα βράσαμε. Τα βάλαμε. Και αυτό είναι εδώ το απόσταγμα. Το απόσταγμα, το οποίο θέλει αρκετές ώρες ανακίνηση με βρασμό μαζί και πίεση με ξύλινη κουτάλα για να βγει, να εκχυλήσει όλες τις χρωστικές ουσίες στο κρεμμύδι. Και λοιπόν έχουμε φτάσει σε αυτό το αποτέλεσμα. Αυτό είναι δύο αποτελέσματα διαφορετικά, αν μπορείτε να δείτε λίγο, αν δει η κάμερα. Δηλαδή, εδώ έχει μείνει λιγότερο χρόνο. Εδώ έχει μείνει περισσότερο χρόνο. Λέω πολλές φορές και ο άντρας μου και κάποια παιδιά, και τα παιδιά μου μου λένε «Μα βρε παιδάκι μου, τι χρώμα είναι τούτο. Εδώ είναι λαμπρής, λες, το αυγό της λαμπρής. Και πώς είναι έτσι καφετή». Ωραία. Πήρα τηλέφωνο λοιπόν και εγώ που δεν τα ξέρω γιατί έχω μεγαλώσει σε πόλη. Πήρα τηλέφωνο μεγάλους ανθρώπους, τους θείους του άντρα μου. Μάλιστα. Ο άντρας μου είναι από τα Φιλιατρά Μεσσηνίας. Και εκεί μου είπανε λοιπόν παιδιά ότι τα αυγά τα βάφανε τότε ή με ζουμί από παντζάρια, βράζανε παντζάρια που δίναν άλλο χρώμα, που δίναν άλλο χρώμα πιο κόκκινο ή ένα πορφύρι. Αυτό το πορφύρι δεν το έχω δυστυχώς μαζί μου τώρα, αλλά μας το είχε δώσει αυτός ο θείος από τα Φιλιατρά. Καλή του ώρα, ο θείος ο Λάκης. Μάλιστα. Ναι, είναι ένα φυτό που βγαίνει στη θάλασσα σε πολύ σημεία απόκρημνα που κάποιος πρέπει να χωθεί, να μπει μέσα σε σπηλιές και εκεί να το συλλέξει. Αυτό λοιπόν ουσιαστικά είναι σαν φύκη, όχι φύκη, δεν θα πω τη σωστή λέξη. Κάτι της θάλασσας. Είναι κάτι της θάλασσας. Αυτό το έχω κάνει, το έχω χρησιμοποιήσει, το έχω βάψει και δίνει μια διαφορετική απόχρωση. Ωραίο, φαντάζομαι, κόκκινο χρώμα. Κόκκινο, σκούρο όμως, βαθύ κόκκινο. Δηλαδή το κόκκινο όπως είναι το μικρόφωνο ή το κόκκινο όπως είναι οι πυροσβεστήρες μας ή το κόκκινο που βάφουμε είναι ένα τεχνητό κόκκινο που φτιάξαμε πια χρησιμοποιώντας άλλες τεχνολογίες. Μάλιστα. Χρησιμοποιώντας τα φυσικά υλικά. Και αυτό που θέλω το τελευταίο να πω, γιατί μ' αρέσει να μιλάω πολύ, είναι ότι αυτό το χρώμα, αν θέλετε, κάντε αυτή τη λήψη εδώ. Ναι, ναι, βεβαίως. Και εδώ. Δεν χρειάζεται να βλέπετε εμένα συνέχεια. Για εγώ το μιλάω. Για να δούμε το λοιπόν, αυτό. Εδώ τώρα το έχω κόψει. Mm-hmm. Μάλιστα, τι καλό έχει αυτό. Όταν ραΐζει, όπως ραΐζουν πάρα πολλές φορές τα αυγά, μπορούμε να το φάμε. Ναι, μεν έχει σχωρίσει μέσα το χρώμα, αλλά είναι κρεμμυδόζουμο. Δηλαδή δεν θα μας βλάψει. Εδώ είναι, αυτά είναι. Υγιεινός λοιπόν τρόπος. Αυτά είναι, δηλαδή δεν υπάρχει καμία κάτι άλλο. Αυτά τα ζουμάει, αυτά. Τα οποία, και λοιπόν, του βάζει λαδάκι, του βάζει αυτό και το τρως. Πολύ λοιπόν στο τσούκρισμα και στο πέταμα, ναι. Αλλά απλά... Το που ήλι θέλω να κλείσω με αυτό όμως, γιατί είμαι ουρανοκατέβατη εγώ, ναι, ο θείος ο Κώστας μου είπε ότι τα παιδιά, ακούστε παιδιά, γιατί τώρα το λέω στα παιδιά, και σε όλα τα παιδιά που θα με ακούσουν την άλλη στιγμή από την τηλεόραση. Λοιπόν παιδιά, τότε τα παιδάκια στα Φιλιατρά, τα Φιλιατρά είναι στη Μεσσηνία, δηλαδή στην Πελοπόννησο, στο ίδιο εδώ, αλλά από αυτή την πλευρά, ενώ εμείς είμαστε εδώ, εκείνα τα παιδάκια ήταν εδώ τότε ζούσαν. Τι κάνανε? Δεν βάφανε ακριβώς τα αυγά στο σπίτι τους, έφτιαχνε η μαμά αυγά, αλλά πηγαίνανε το Μέγα Σάββατο στα σπίτια γνωστών, στο θείο, στη θεία, στον ονό, στην ονά, σε κάποια γειτόνισσα που ήταν φίλοι με τη μαμά και τους έδινε ένα αυγουλάκι και ένα κουλουράκι. Αυτό το αυγουλάκι που το έπαιρναν το απόγευμα του Μεγάλου Σαββάτου, κατά τις 6-7 η ώρα, το βάζανε στην τσεπούλα τους κάποια παιδάκια, όπως ο παππούς μας ο Θέμης, ο μπαμπάς του άντρα μου. Το βάζανε στην τσέπη του και πήγαιναν στην εκκλησία. Πήγαιναν στην εκκλησία και την ώρα που έλεγε το Χριστός Ανέστη, με το που τελείωνε αυτό, κάνα τσεκ τσοκ και το τρώγανε. Αλλά ξέρετε γιατί, παιδιά, το τρώγανε τόσο γρήγορα? Βαμμένο έτσι. Με ένα τέτοιο τρόπο. Μπορεί να μην είχε ακριβώς αυτό το χρώμα, να ήταν με παντζάρι, θα ήταν πιο φωτεινό κόκκινο ή με κρεμμύδι ή με πορφύρι. Με τρία διαφορετικά φυσικά υλικά χρησιμοποιούσαν.
Και γιατί λέει παιδιά έπρεπε να το φάνε και η μαμά δεν έλεγε τίποτα? Γιατί καθόντουσαν στη λειτουργία μέχρι τις 3 η ώρα, μου είπε ο θείος ο Κώστας. Και πεινούσαν. Και, μετά, και πεινούσαν. Οπότε έκαναν τα στραβά μάτια οι γονείς. Δεν τρώγανε οι γονείς. Οι γονείς δεν τρώγανε. Αφήναν τα παιδιά ότι δεν το βλέπουμε. Ναι, τρώγανε το βουλάκι, μέναν μέχρι τις 3 η ώρα το πρωί και μετά πηγαίναν σπίτι στις 3 η ώρα τα μεσάνυχτα και τρώγανε τη μαγειρίτσα. Σας αρέσει εσάς η μαγειρίτσα? Καθόλου? Καθόλου, μα καθόλου. Τι σας αρέσει να τρώτε το Πάσχα, το Μέγα Σάββατο? Αρνί, αρνί. Το σουβλιστό στη σούβλα? Α, μάλιστα. Και εμάς μας αρέσει, είναι αλήθεια. Και να μην πω ότι μου αρέσει να τρώω το κεφαλάκι μόνο. Σημαντικές αλλαγές περιέχει το νέο έντυπο Ε1 της φορολογικής δήλωσης, οι οποίες, εάν δεν ληφθούν υπόψη, μπορούν να μετατραπούν σε παγίδες για τους φορολογούμενους. Το έντυπο δόθηκε τη Μεγάλη Τετάρτη στη δημοσιότητα από τη Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων. Οι φορολογούμενοι καλούνται να δηλώσουν σε αυτό τα εισοδήματά τους και να τα υποβάλουν ηλεκτρονικά μέσω TaxisNet ως το τέλος. Το νέο έντυπο δόθηκε τη Μεγάλη Τετάρτη στη δημοσιότητα από τη Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων. Οι φορολογούμενοι καλούνται να δηλώσουν σε αυτό το εισόδημά τους και να το υποβάλουν ηλεκτρονικά μέσω του TaxisNet έως το τέλος Ιουνίου. Τεκμήρια διαβίωσης για σπίτια, γεωταχή, αυτοκίνητα, πισίνες και δαπάνες απόκτησης αγαθών θα καταγράφονται αναλυτικά στον πίνακα 5 του νέου εντύπου που θα προστίθεται προκειμένου το άθροισμά τους να συγκρίνεται με το δηλεθέν εισόδημα. Στην περίπτωση που το άθροισμα τεκμηρίων των δαπανών είναι υψηλότερο του εισοδήματος που δηλώθηκε, επιβάλλεται επιπλέον φόρος επί της διαφοράς. Ποιες κατηγορίες δαπανών καλούνται να αναγράψουν οι φορολογούμενοι? Για το λόγο αυτό, στο σχετικό πίνακα, οι φορολογούμενοι καλούνται να αναγράψουν μεταξύ άλλων τις ακόλουθες κατηγορίες δαπανών που έκαναν κατά το 2014. Δαπάνες για την αγορά επιχειρήσεων, εταιρικών μερίδιων και χρεογράφων γενικά. Δαπάνες από την αγορά, η χρονομετρική μίσθωση ακινήτων, η ανέγερση οικοδομών, η κατασκευή δεξαμενής κολύμβησης. Χορήγηση δανείων προς οποιονδήποτε και δωρεές, γονικές παροχές ή χορηγίες χρηματικών ποσών άνω των 300 ευρώ εκτός από το δημόσιο. Δαπάνες για αγορά ή χρηματοδοτική μίσθωση ακινήτων, διτρόχων και άλλων οχημάτων. Δαπάνες για αγορά ή χρηματοδότηση μίσθωση κινητών πραγμάτων αξίας άνω των 10.000 ευρώ. Δαπάνες για αποπληρωμή στεγαστικών, καταναλωτικών, προσωπικών δανείων και πιστωτικών καρτών. Ειδική κωδική για τους τόκους καταθέσεων. Για πρώτη φορά φέτος, οι τόκοι καταθέσεων σε τράπεζες του εσωτερικού και του εξωτερικού θα πρέπει να καταγραφούν σε ειδικούς κωδικούς του εντύπου Ε9. Με βάση τον τρόπο αυτό, θα υπολογίζεται πλέον η παρακράτηση φόρου 15% στους τόκους επί των καταθέσεων εξωτερικού και δεν θα χρειάζεται ο κάτοχός τους να προσέλθει στη ΔΟΗ για την υποβολή δήλωσης και την απόδοση του φόρου. Πέραν όλων των ανωτέρων, στο νέο έντυπο θα πρέπει να αναγραφούν και τα μερίσματα αλλοδαπής προέλευσης που έχουν εισπραχθεί από φυσικό πρόσωπο και κάτοικο Ελλάδας ανεξάρτητα αν βρίσκονται σε ελληνικό έδαφος ή παραμένουν στο εξωτερικό. Σε ό,τι αφορά τις φοροαπαλλαγές από το νέο έντυπο, έχει καταργηθεί ο κωδικός για την αναγραφή του ποσού διατροφής, καθώς πάβει να ισχύει σχετική έκπτωση. Για τον λόγο αυτό, δεν υπάρχει και ο κωδικός για την έκπτωση φόρου από δωρεές ιατρικών μηχανημάτων. Στο εξής, μόνο οι ιατρικές δαπάνες και τα νοσήλια, οι αποδείξεις δαπανών, οι δωρεές και οι λόγοι αναπηρίας θα μειώνουν την οικονομική επιβάρηση των φορολογούμενων. Οι δαπάνες αυτές θα πρέπει να αναγραφούν στον πίνακα 7 της δήλωσης, ενώ η φοροαπαλλαγή λόγω αναπηρίας θα πρέπει να αναγραφεί στον πίνακα 3. Αντίστροφα, μετράει ο χρόνος για το ξεπάγωμα των πληστηριασμών ακίνητης περιουσίας φυσικών προσώπων με υπέρογκα χρέη προς το δημόσιο. Η Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων θέτει σε εφαρμογή τις διαδικασίες, οι οποίες είχαν σταματήσει λόγω των εθνικών εκλογών της 25ης Ιανουαρίου. Το αμέσως προσεχές διάστημα ξεκινά η Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων τους πληστηριασμούς ακίνητης περιουσίας μεγάλων οφειλετών του Δημοσίου, οι οποίοι είχαν παγώσει μετά τις εκλογές της 25ης Ιανουαρίου. Πρόκειται για ακίνητα οφειλετών με λήξη πρόθεσμα χρέη άνω των 300.000 ευρώ. Η σχετική απόφαση με τα αναλυτικά στοιχεία και τις περιλήψεις των προγραμμάτων εκποίησης των περιουσιακών στοιχείων είχε εκδοθεί τον Σεπτέμβριο του 2014 από τη Γενική Γραμματέα Δημοσίων Εσόδων Κατερίνα Σαβαΐδου. Στις ιδιοκτησίες που βγαίνουν στο σφυρί από τα τέλη Απριλίου μέχρι και τον Ιούλιο, περιλαμβάνονται αγρία, αγροτεμάχια, γραφεία και διαμερίσματα. Ωστόσο, παράγοντες της αγοράς εκτιμούν πως το ενδιαφέρον θα είναι μικρό. Φαίνεται πως οι καιρικές συνθήκες συναρμονίζονται με την εβδομάδα των παθών, καθώς η αποκαθήλωση και η περιφορά του επιταφείου θα γίνουν με συννεφιά και βροχή σε ορισμένες περιοχές, ενώ η λαμπρή θα συνοδευτεί από λιακάδα. Μέχρι τη Μεγάλη Παρασκευή ο καιρός θα είναι άστατος, βελτίωση το Μεγάλο Σάββατο και λιακάδα την Κυριακή του Πάσχα. Οι χιονοπτώσεις σε ορεινά χωριά και κομοπόλεις έχουν ξεκινήσει από το απόγευμα της Μεγάλης Τρίτης, ενώ κακοκαιρία επικρατεί σήμερα σε διάφορες περιοχές της Στερεάς Ελλάδας και της Πελοποννήσου. Στα πελάγη θα πλέουν άνεμοι που θα φτάνουν μέχρι και τα 8 μποφόρ. Έπεσαν τα πρώτα χιόνια στα ορεινά. Χειμωνιάτικος είναι ο καιρός και σε αρκετά χωριά της ορεινής Πελοποννήσου. Οι καιρικές συνθήκες θα παρουσιάσουν βελτίωση από το βράδυ της Μεγάλης Παρασκευής. Ο υδράριδος θα σημειώσει κατακόρυφη άνοδο, οι άνεμοι θα κοπάσουν και οι καταιγίδες
ενέργεια θα εξασθενήσουν, με αποτέλεσμα ο καιρός το Μεγάλο Σάββατο, την Κυριακή και τη Δευτέρα του Πάσχα να είναι σύμμαχος των εκδρομέων. Στις περσινές τιμές πολλούνται τα πασχαλινά κουλούρια και τσουρέκια από ζαχαροπλαστεία και φούρνους. Μάλιστα, τα τσουρέκια είναι διαφόρων γεύσεων και καλύπτουν τις ορέξεις όλων των καταναλωτών. Ξεκινήσει όλη τη Μεγάλη Εβδομάδα δηλαδή από αυγά σοκολατένια, τσουρέκια, κουλούρια. Τα μυστικά, εντάξει, είναι απλά πράγματα, πολύ καλή ποιότητα, πρώτες ύλες δηλαδή καλές και χειροποίητα προϊόντα όλα. Θα θέλαμε να μας πείτε τις ποικιλίες των τσουρεκιών που έχετε, γιατί τα κουλούρια είναι συγκεκριμένα τα πασχαλινά, έτσι. Πείτε μας λίγο τα υλικά. Ναι. Τα κουλούρια είναι τα κλασικά. Τα κουλούρια φτιάχνουμε με ζάχαρη επάνω ή χωρίς ζάχαρη με επάλυψη. Τα τσουρέκια υπάρχει μια μεγάλη ποικιλία. Ξεκινάμε. Ναι. Φέτος έχουμε και μπισκότο. Βέβαια, είναι πολύ μεγάλη γκάμα και σίγουρα δεν θα μπορέσουμε μέχρι το τέλος των ημερών να έχουμε από όλα και την τελευταία μέρα. Βγάζουμε συνεχώς διαφορετικές γεύσεις, μεγάλη ποικιλία και προσπαθούμε να εξυπηρετήσουμε τον κόσμο να η διάθεσή του. Ναι. Για πείτε μας λοιπόν, ποιες είναι οι ποικιλίες από τσουρέκια. Έχουμε κλασικά με τη σοκολάτα, με επικάλυψη και χωρίς, και όλα γεμιστά. Είναι όλα γεμιστά και όλα ψημένα μέσα στο φούρνο η γέμιση, που έχει και κάποια ιδιαίτερη δυσκολία δηλαδή στο φτιάξιμο το τσουρέκι σε αυτή την κατηγορία. Μετά έχουμε κάστανο, μήλο, μπισκότο με κομματάκια μπισκότου, το οποίο έχουμε ξεκινήσει φέτος και το βγάζουμε, και φυσικά τα απλά, τα κλασικά σε συσκευασίε δώρου και σε κουτάκια. Να ρωτήσω λίγο, είναι ένα υπέροχο δώρο δηλαδή για κάποια επίσκεψη που θα κάνουμε, γιατί ολικά που θα πάμε. Είναι συνδεδεμένο με το Πάσχα και χωρίς τσουρέκι μπορώ να πω ότι είναι το πιο βασικό, ας πούμε. Ναι. Έτσι, είτε για το βαφτιστήρι είτε για το σπίτι μας, ένα τσουρεκάκι και λίγα κουλούρια, οπωσδήποτε θα πρέπει να... Και φυσικά και ένα αυγό, έτσι, για τα παιδιά. Το αυγό για τα παιδιά και για τα λίγο μεγαλύτερα παιδιά. Έχει για όλες τις κατηγορίες αυγά πασχαλινά. Μας πείτε λίγο τις τιμές. Οι τιμές στα κουλούρια είναι στα 9,5 ευρώ τα έχουμε εμείς. Εντάξει, η τιμή είναι πολύ καλή και γενικότερα όλη η περιοχή έχει καλές τιμές στα κουλούρια. Τα τσουρέκια ξεκινάνε από 5 και φτάνουν μέχρι 7,5. Δηλαδή για το κομμάτι, έτσι. Με το κομμάτι, ναι, το κομμάτι. Είναι ανάλογα τη γέμιση, τη συσκευασία και όλα αυτά. Μάλιστα. Η κίνηση ποτέ αναμένεται να κορυφωθεί? Έχει ξεκινήσει ήδη από σήμερα και από χθες δηλαδή, έτσι, που αγοράζει ο κόσμος για τα βαφτιστήρια και για το σπίτι, δοκιμές. Και από αύριο και μεθαύριο βέβαια είναι η μεγαλύτερη κίνηση που θα έχουμε σε όλη την εβδομάδα. Να περιμένουμε λοιπόν τον κόσμο, να ευχηθούμε καλό Πάσχα. Καλό Πάσχα σε όλους, υγεία ευχόμαστε και περιμένουμε να τους ομορφύνουμε αυτές τις στιγμές. Με κακές καιρικές συνθήκες και χιόνια στα βουνά, όλοι προετοιμαζόμαστε για το πασχαλινό τραπέζι. Ξεκίνησε η αγορά του Οβελία, που σε πείσμα του καιρού κάποιοι δηλώνουν ότι θα τον ψήσουν έστω και κάτω από υπόστεγα. Όσο για τις τιμές, σύμφωνα με τους επαγγελματίες του χώρου, τα ντόπια ελληνικά αρνιά παραμένουν στις περσινές τιμές. Χρόνια πολλά, καλό Πάσχα σε όλους. Έχει αρχίσει ήδη η κίνηση στα καταστήματα? Ξεκίνησε κάπως νωρίς φέτος. Ο κόσμος έκανε το κομμάτι του λίγο πιο νωρίς από ό,τι πέρσι. Και πιστεύω τώρα αρχίσουν να παίρνουν τις παραγγελίες τους. Υπάρχει μια σχετική κίνηση, ναι, καλά είναι. Τι προτιμάει λοιπόν ο κόσμος το παραδοσιακό Οβελία? Παραδοσιακά αρνάκι και κατσικάκι. Οι τιμές πώς είναι, και να μας πείτε αν είναι ντόπια τα προϊόντα? Εμείς δουλεύουμε μόνο ντόπια, δεν κάνουμε κάτι άλλο. Οι τιμές είναι στα 9,5 ευρώ το αρνάκι και 10,5 το κατσίκι. Τι προτιμούν? Περισσότερο πάει το αρνί. Περισσότερο, σε μεγαλύτερη βάση. Και το κατσίκι βέβαια για τους πιο εκλεκτικούς, ας πούμε έτσι. Τιμές λοιπόν είναι οι περσινές. Ναι, δεν έχει αλλάξει κάτι. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Αν και ακούστηκαν πολλά ότι θα αλλάξουν, θα ανέβουν, θα κάνουν, όχι. Δεν κρατήθηκαν όσο μπορούσαμε κάτω. Από πού τα φέρνετε τα αρνιά? Εμείς έχουμε σφάξει ντόπια της περιοχής εδώ και από Τρίπολη. Αυτά όλα τα κίτρινα χαρτάκια πίσω υποθέτω ότι είναι παραγγελίες. Αυτά είναι παραγγελίες, ναι, για κοκορέτσα, γαρδούμπες, τέτοια πράγματα. Κάνετε και από αυτά? Κάνουμε και, ναι. Μπορούμε να φέρουμε τη σούβλα του καθένα να φτιάξουμε το κοκορέτσι του και ατομικά κοκορετσάκια κλπ. Μπορεί να το προμηθευτεί και έτοιμα, χωρίς να φέρει. Βέβαια, ναι. Πόσο κιλάει, πόσο μεγάλο το κοκορέτσι είναι? Αυτό είναι το μικρό που φτιάχνουμε εμείς, το ατομικό, είναι στα 800 γραμμάρια. Ναι. Και το κόστος? Και ο μερίδης, το κόστος είναι στα 10 ευρώ το κιλό. Ο κόσμος μπορεί να προμηθευτεί και να... Και μπορεί να τα πάρει και πάντα με φρέσκα πράγματα, όπως τη λέμε. Έτσι, δεν υπάρχει κατεψυγμένο τίποτα. Μάλιστα. Γιατί υπάρχει κυκλοφορά στην αγορά και κατεψυγμένα και με άλλες τιμές και εκεί. Μέχρι τι ώρα θα είστε εδώ? Το Σάββατο θα είμαστε μέχρι τις 6 με 7 η ώρα.
Άρα λοιπόν και την τελευταία στιγμή, όποιος θέλει. Βέβαια. Όποιος υπάρχει επάρκεια. Υπάρχει, ναι, ναι. Υπάρχει. Έχουμε κάνει το κουμάντο, υπάρχει. Καλό Πάσχα σε όλους, καλή Ανάσταση. Ψωνίσαμε, βλέπεις, πάμε φορτωμένοι. Τι πήρατε? Αρνάκι. Καλημέρα. Καλημέρα, τι κάνετε? Ψωνίσατε? Ψωνίσαμε, τι να κάνουμε. Αρνί, πατσές, ποδαράκια, σκοταριές, όλα τέτοια. Κόσμος θα έρθει στο σπίτι? Θα έρθουν και συγγενείς για να κάνουμε Πάσχα. Θα σου βλύσετε ή όχι? Θα σου βλύσουμε, θα σου βλύσουμε. Αυτό τον καιρό που... Έχουμε υπόστεγο και θα κάνουμε από κάτω από το υπόστεγο. Αλλά από ό,τι είδα ο καιρός φτιάνει όμως και θα είναι καλύτερος. Ρίξατε μια ματιά στα βουνά? Είδα, είναι γεμάτα χιόνια. Τηλεόραση, πω, για στη χάρη μας. Τι, ψωνίσατε? Ωραία, ευτυχισμένα, κανονικές τιμές, ωραία πράγματα, φρεσκότατα. Κανονικές τιμές, όταν λέτε τι εννοείτε? Μια χαρά, λέμε ότι είναι κανονικές τιμές. Δεν είναι είτε πιο πολύ ακριβές από τα πέρσι, είτε και πιο φτηνές. Οι συνηθισμένες τιμές. Τι θα πάρετε? Τι θα ψωνίσετε σήμερα? Ένα αρνί, σικοταριές, μπαντεριές, να φτιάξουμε το κοκορέτσι μας, να κάνουμε πατσές για να φάμε μετά να φτιάξει το στομάχι. Όλα αυτά λοιπόν. Να σας ρωτήσω, θα έρθουν στο σπίτι κόσμος? Θα έρθουν οι κόσμος? Έχουμε στο σπίτι κόσμο 40 άτομα. Και πού θα τα ψήσετε, γιατί είδατε στα βουνά έχει χιόνια? Έχει χιόνια στα βουνά. Δεν πειράζει, στο ρεοδρόμιο έχουμε εκεί άπλες, έχουμε χαγιάτια, έχουμε... Ωραία. Υπόστεγα. Ελληνικό Πάσχα δηλαδή. Ελληνικό Πάσχα. Ελληνικότατο. Να ρωτήσω, αν κάνει τόσο κρύο? Δεν πειράζει. Θα χορεύουμε να ζεσθενόμαστε. Σιγά σιγά ξεκίνησε. Και τις επόμενες μέρες? Και αύριο και μεθαύριο. Είναι καλές οι τιμές? Οι τιμές πάνε γύρω στα 8,5 ευρώ περίπου. 8,5 το αρνί. Ναι. Το κατσίκι. 9. Είναι περσινές τιμές, δεν έχουν αλλάξει καθόλου? Ίδιες τιμές, ναι, όπως πέρυσι. Τα προϊόντα σας είναι ελληνικά ντόπια? Ελληνικά όλα. Τι πρέπει να προσέχει ο καταναλωτής στη σφραγίδα? Η σφραγίδα που λέει εδώ πέρα Ελλάς. Ναι. Η πράσινη που λέει Ελλάς. Αυτή όλα τα άλλα είναι εισαγόμενα. Ναι, σφραγίδα, η κόκκινη αυτά είναι όλα εισαγόμενα. Μέχρι πότε θα είσαστε εδώ για να αγοράζει ο κόσμος? Το απόγευμα, 6. Έχετε και για κοκορέτσι? Τα πάντα, κοκορέτσι, κοτοσούλια, τα πάντα φτιάχνουμε. Μάλιστα. Καλό Πάσχα. Να είστε καλά, με υγεία, χρόνια πολλά σε όλους. Μένουμε στο θέμα. Οι τιμές του Οβελία κυμαίνονται και φέτος στις ίδιες τιμές με πέρυσι. Για μεγάλη ασφάλεια, οι καταναλωτές θα ψωνίσουν από τα χασάπικα της γειτονιάς τους και όχι από μεγάλα πολυκαταστήματα. Αυτά δηλώνει μεταξύ άλλων ο γνωστός κροπόλης της Κορίνθου, Δημήτρης Παπάς. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να μου πείτε αν έχει ξεκινήσει η κίνηση. Σήμερα δειλά-δειλά ξεκινάει Μεγάλη Πέμπτη σήμερα. Μέχρι χθες δεν είχαμε την αναμενόμενη. Από σήμερα πήραν και κάποια επιδόματα ο κόσμος, κάποια δώρα, κάποια χρήματα. Περίμενε να δει και τις τιμές. Ναι, σίγουρα. Έχει κάνει την έρευνα αγοράς του τις προηγούμενες ημέρες, έχει ρωτήσει, έχει περάσει. Βέβαια, οι πελάτες έχουν ήδη δώσει την παραγγελία τους στα κιλά που θέλουν να προμηθευτούν. Η τιμή από πέρυσι μέχρι φέτος, ποια είναι η διαφορά και το λόγο? Οι τιμές είναι ίδιες με τις περσινές περίπου. Εμείς είμαστε πιο φτηνοί από ό,τι πέρσι, κατά 0,50 λεπτά. Σημαντικό. Δηλαδή περίπου πού θα κυμανθεί η τιμή του αρνιού? Από 8 μέχρι 9 και στο κατσίκι μέχρι 9,50. Α, μικρή διαφορά. Ναι, ναι. Θέλω να ρωτήσω κάτι ακόμα. Σε ένα χασάπικο της γειτονιάς, όπως είναι το δικό σας, έρχεται ο άλλος και πρόσωπο με πρόσωπο έχει την εμπιστοσύνη ότι παίρνει ελληνικό αρνί. Αυτό μπορούμε να το έχουμε παντού και τι πρέπει να προσέξουμε? Ο κόσμος, εμείς λέμε να προτιμήσει το κρεοπωλείο, το παραδοσιακό της γειτονιάς. Σίγουρα έχει φροντίσει ο κρεοπόλης τα αρνιά, είναι ντόπια, είναι ελληνικά, είναι λεγμένα, σφραγισμένα, πιστοποιημένα και με τον άνθρωπο έρχεται σε καθημερινή επαφή. Να μείνουν τα λεφτά στον τόπο. Να προτιμήσει, ας το πληρώσει λίγο παραπάνω. Είναι σχετικό βέβαια και η τιμή. Ό,τι πληρώνεις παίρνεις στο κρέας, έτσι. Η τιμή αυτή είναι. Τι άλλο πρέπει να προσέξει για να είναι? Τι άλλο πρέπει να προσέξει? Μπορεί να πάρει κατώτερη ποιότητα σε κάποιο μεγάλο μάρκετ και να το πληρώσει και πιο χαμηλά. Βέβαια δεν θα είναι αυτό στο τελικό αποτέλεσμα στο πιάτο, δεν θα είναι το αναμενόμενο. Τι πρέπει να προσέξει? Οι σφραγίδες, ευανάγνωστες, ελληνικά, φρέσκα, φαίνονται όλα. Η σφραγίδα τι χρώμα έχει? Το μπορείτε να το δείτε, είναι πράσινη. Τυρκουάζ, ας πούμε. Λέει Ελλάς, είναι ευανάγνωστα. Είναι στο κρεοπωλείο, θα το βρει αυτό σίγουρα την ποιότητα. Να ρωτήσω και κάτι ακόμα. Πιστεύετε ότι
ο Έλληνας, παρότι περνάει προβλήματα, παρότι περνάει κρίση, θα πάρουμε τις ποσότητες αυτές που παίρνουμε χρόνια τώρα ή έχουν πέσει τα τελευταία χρόνια? Έχουν πέσει, αλήθεια είναι, αλλά θα το τραπέζι το πασχαλινό δεν θα το γεμίσουμε. Πού θα πάει? Ρήφωση περιμένετε από αύριο? Ναι, από αύριο και μεθαύριο στο τέρμα. Αυτό. Εμείς θέλουμε να προτιμήσει ο κόσμος τα κρεοπολία, όπως είπα, να μείνουν τα λεφτά στον τόπο, όχι στα μεγάλα μάρκετ, φεύγουν τα λεφτά, και όχι στους πλανώδεις εμπόρους, στους τσοπάνδες, στα μαντριά. Επίσης είναι πολύ σημαντικό και η τιμή είναι πολύ σημαντικό φέτος, είχε και καταρροϊκό πυρετό τα αρνιά. Δεν ξέρω αν το γνωρίζω. Ο κόσμος πάει και ψωνίζει στα μαντριά από το τσοπάνι. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Καταρχάς μεγαλώνει το παρεμπόριο. Κατά πρώτον, και κατά δεύτερον, παίρνει ένα κρέας μη ελεγμένο. Αυτά τα κρέατα τα οποία είναι στα κρεοπολία, τα παραδοσιακά, ο κρεοπόλης έχει τον έμπορά του, έχει προμηθευτεί, τα προϊόντα είναι σφραγισμένα, ελεγμένα. Ένα υπουργείο. Γιατρό, υγειονομικό και κτηνιατρίο είναι ελεγμένα. Πηγαίνοντας ένα τζοπάνι, δεν είναι ελεγμένο το ζώο. Και φέτος ειδικά που είναι και άρρωστα. Εγώ να ευχηθώ καλή Ανάσταση. Επίσης και καλό Πάσχα σε όλο τον κόσμο. Αν και συγκρατημένη η αγοραστική κίνηση στα κρεοπολία είναι καλύτερη από πέρυσι, παρόλο που η τιμή του οβελιά είναι λίγο πιο υψηλή φέτος. Οι αρκάδες ως επιτοπλίστων επιλέγουν να σουβλήσουν αρνί και λιγότερη κατσίκι, ενώ το κοκορέτσι δεν θα λείπει από το πασχαλινό τραπέζι, σύμφωνα με όσα αναφέρουν οι κρεοπόλεις. Μεγάλη Πέμπτη και η κίνηση στα κρεοπολία φαίνεται να πηγαίνει καλύτερα από πέρυσι. Η τιμή του αρνιού είναι υψηλότερη σε σχέση με την περσινή χρονιά, δηλαδή γύρω στα 9 με 9,5 ευρώ, ενώ του κατσικιού περίπου 1 ευρώ πιο πάνω. Η τιμή του αρνιού διαμορφώνεται υψηλότερα σε σχέση με πέρσι, καθώς η προσφορά είναι περιορισμένη. Παράγοντες της αγοράς εκτιμούν ότι συνέβαλε τόσο το πλήγμα του καταρροϊκού πυρετού, όσο και αυξημένες εξαγωγές προς την Ιταλία, δεδομένου ότι το Πάσχα των Καθολικών εορτάστηκε φέτος μία εβδομάδα νωρίτερα από αυτό των Ορθοδόξων. Το κοκορέτσι βρίσκεται υψηλά και σταθερά στις προτιμήσεις των καταναλωτών, καθώς έχει συνδεθεί με το ελληνικό παραδοσιακό Πάσχα. Μπορεί να υπάρχουν αρκετοί που λόγω κρίσης έχουν εγκαταλείψει το παραδοσιακό σούβλισμα και προτιμούν να αγοράζουν το κρέας σε κομμάτια και να το ψήνουν στο φούρνο, υπάρχουν όμως και πολλοί που βρέξει χιονίσει θα σουβλήσουν.
Ιδιαίτερες είναι οι προτάσεις της Αργογάλη όσον αφορά το Πασχαλινό Τραπέζι, που όπως είναι γνωστό, η ελληνική οικογένεια το τιμά με το δικό της παραδοσιακό τρόπο. Για το Πασχαλινό Τραπέζι, όπως κάθε χρόνο και φέτος, ακόμα πιο βελτιωμένη ποιοτικά, έχουμε τη δική μας παραγωγή που είναι τα τυροκομικά. Τα παράγουμε εμείς οι ίδιοι, όπως άλλωστε το έχουμε πει και το έχουμε ξαναπεί. Όρημα, θέλω να τονίσω, μακράς διάρκειας ορίμανση, που δεν υπάρχουν αυτά τα προϊόντα, ιδιαίτερα και ποιοτικά και σε πάρα πολύ καλές τιμές. Όπως είναι, είπαμε, η φέτα, η γραβιέρα, η μυζίδρα, το κατσική ζωτηρί και όλη την γάμα των τυροκομικών προϊόντων, συν και τα άλλα παραδοσιακά προϊόντα που έχουμε, που είναι ιδιαίτερα και κάτι ξεχωριστό, ποιοτικό και από μικρές μονάδες. Να πούμε όμως ότι έχουμε και αλλαντικά σε πολύ ωραίες ποικιλίες και με οριμάνσεις που λέτε κι εσείς. Τα αλλαντικά μας είναι ιδιαίτερα, τα φέρνουμε πάλι από πάρα πολύ μακριά, από ιδιαίτερη, με πιστοποιημένη μονάδα που έχει βραβευθεί για τα προϊόντα της και όλος ο κόσμος που τα δοκιμάζει είναι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Μας πείτε τι ποικιλίες? Όπως είναι η μουρταδέλα, είναι το χειρομέρι το ψητό, το ζαμπόν το ψητό πάλι, η γαλοπούλα η ψητή. Έχει πάρα πολλές ποικιλίες και ιδιαίτερα και πολύ καθαρά και καλά προϊόντα. Από όσο γνωρίζω όμως έχετε και πάρα πολύ ωραία ποτά. Και για ειδίποτα αλλά και για κρασιά. Έχουμε αυτή τη στιγμή έχουμε την τσικουδιά που είναι πάρα πολύ καλή και την προτιμάει ο κόσμος. Όπως έχουμε τα κρασά πάλι τα ντόπια που έχουμε εδώ, του Μαρίκου, του Ανθίνος, που είναι ο κόσμος ευχαριστημένος, από τον Άγιο Βασίλη πάλι έχουμε. Έχουμε καλές ποικιλίες, τα έχουμε δοκιμάσει, ιδιαίτερα προϊόντα και περιμένουμε τον κόσμο αυτές τις γιορτινές ημέρες να έρθει να πάρει πάρα πολύ καλά προϊόντα και σε πολύ καλές τιμές. Θα ρωτήσω για τις τιμές, αυτό ήταν το θέμα, γιατί ξέρετε ότι υπάρχει μια δυσπραγία στον κόσμο, αν είναι προσαρμοσμένες στην οικονομική κρίση, γιατί όλοι θέλουμε να φάμε καλά, αλλά και το πορτοφόλι πρέπει να... Βέβαια, αυτή τη στιγμή οι τιμές μας, εμείς αν όχι δεν τις έχουμε ούτε καν ανεβάσει και τις έχουμε χαμηλώσει και αυτά τα προϊόντα που πουλάμε εμείς, επειδή είναι μακράς ορίμανσης, έχουν παραπάνω κοστολόγιο που εμείς όχι μόνο δεν το έχουμε αυξήσει και το έχουμε εφαρμόσει και το έχουμε κατεβάσει ήδη για τον κόσμο που μας τιμεί και μας προτιμεί κάθε χρόνο για το Πασχαλινό Τραπέζι. Πολλές ώρες λειτουργίας των καταστημάτων εδώ στην Ναι, θα είμαστε και την Πέμπτη, Παρασκευή και Σαββάτο από το πρωί μέχρι το βράδυ για τον κόσμο να έρθει να ψωνίσει. Παραγγελίες έχουμε, είμαστε ικανοποιημένοι φέτος και θέλω να ευχηθώ χρόνια πολλά σε όλους. Καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα και πάνω απ' όλα υγεία. Συνεχίζονται με αμύωτους τους ρυθμούς οι προετοιμασίες για το 10ο Αργιακό Δρόμο που θα πραγματοποιηθεί την Κυριακή 19 Απριλίου και περιλαμβάνει ημιμαραθώνιο από τις Μυκήνες στους Στρατώνες του Άργους και αγώνα δρόμου 5 χιλιόμετρων από το Λόφο Ασπίδα στους Στρατώνες. Στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου συγκεντρώθηκαν οι φορείς και η Οργανωτική Επιτροπή για ενημέρωση σχετικά με την αλλαγή της πορείας του δρόμου. Χορηγός επικοινωνίας είναι η DR Τηλεόραση. Σας καλωσορίζουμε και πάλι. Ο Αργιακός Μυκηναϊκός Δρόμος, ο 10ος, είναι σε εξέλιξη. Σήμερα μαζευτήκαμε εδώ πέρα μαζί με όλους τους φορείς και τους συμμετέχοντες για να πούμε κάποιες λεπτομέρειες για την διεξαγωγή του αγώνα. Υπάρχει μια μικρή αλλαγή και θέλω να ενημερώσω τον κόσμο όσον αφορά τον τερματισμό, ότι λόγω έργων και για την διασφάλιση της ακυρότητας των αθλητών, ο τερματισμός δεν θα γίνει στο παλαιό Δημαρχείο του Άργους. Θα γίνει στις Στρατώνες του Καποδίστρια, όπου εκεί θα εξελιχθούν και όλες οι εκδηλώσεις που έχουμε με το Μουσικό Σχολείο και με παραδοσιακούς χορούς από το Σωματείο Χρώσιμο. Η συμμετοχή είναι μεγάλη. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κόσμο που συμμετέχει στη διαδικασία αυτή. Ο σκοπός είναι η συμμετοχή και μόνο και όχι η νίκη. Επίσης, ο σκοπός μας είναι να ημιώσουμε τον αθλητισμό, να γνωρίσουμε τις ομορφιές της περιοχής μας, τα αρχαιολογικά μας μνημεία και να προσφέρουμε μια πολύ καλή φιλοξενία σε αυτούς που θα έρθουν από όλες τις περιοχές της Ελλάδος για να γνωρίσουν τα αρχαιολογικά μας μνημεία. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους τους συμμετέχοντες, τους φορείς που θα βοηθήσουν για να υλοποιήσουμε αυτόν τον αγώνα, το τμήμα διασωστών της Αργολίδος, το τμήμα των εθελοντών Σαμαριτών, το πρώτο σύστημα προσκόπων που θα βοηθήσει να διοργανωθεί σωστά και σε σημεία που θα υπάρχουν οι πρόσκοποι έτσι ώστε να βοηθήσουν τους αθλητές να τους κατευθύνουμε προς τον τερματισμό.
σίγουρα τους συνδιοργανωτές μας, τους μαραθώνους, τους μαραθωνοδρόμους της Αργολίδας, την περιφέρεια Πελοποννήσου, το ΣΕΓΑΣ και όλους αυτούς που βοηθάνε, έτσι ώστε ο Δήμος Άργος Μυκηνών με τη διοργάνωση αυτή των μαραθώνιων και των αγώνων των 5 χιλιόμετρων να βγάλει έξω μια πολύ, πολύ καλή εικόνα σε όλους αυτούς τους συμμετέχοντες που θα έρθουν από όλη την Ελλάδα. Ο 10ος Αργιακός Μυκηναϊκός Δρόμος είναι σε εξέλιξη. Είναι ένας θεσμός πλέον για την Αργολίδα. Αυτό που πρέπει να κάνουμε όλοι οι φορείς, ο Δήμος, ο συνδιοργανωτής, η Περιφέρεια Πελοποννήσου, ο ΕΑΣΕΚΑΣ Πελοποννήσου και οι μαραθωνοδρόμοι Αργολίδας, είναι να δώσουμε μεγαλύτερη προβολή στο γεγονός ώστε να έχουμε περισσότερες συμμετοχές. Η Περιφέρεια Πελοποννήσου είναι αρρωγός σε όλα αυτά τα αθλητικά γεγονότα, γιατί είναι γεγονότα τα οποία προβάλλουν την περιοχή, αναπτύσσουν τον αθλητισμό και βοηθούν οικονομικά την περιοχή τις εποχές αυτές που βιώνουμε δύσκολες οικονομικές συγκυρίες. Εμείς είμαστε αρρωγοί όχι μόνο σε εκδηλώσεις αθλητικές, αλλά και επειδή θεωρούμε τον αθλητισμό ύψιστο κοινωνικό αγαθό και στη δημιουργία υποδομών και στη βελτίωση υποδομών. Άρα σε κάθε γεγονός, είτε αθλητικό είτε πολιτιστικό, συμμετέχουμε και συμμετέχουμε για τη βοήθεια της τοπικής οικονομίας. Εδώ θα ήθελα να πω ότι αξία έχει η συμμετοχή και όχι η νίκη, όπως είχε πει και ο αναδιωτής των Ολυμπιακών Αγώνων, ο Πιέρο ντε Κουμπερτέν. Καλό είναι να συμμετέχουμε όλοι την Κυριακή 19 Απριλίου. Καλούμε όλους τους Αργολιδείς, καλούμε όλους τους Πελοποννήσιους, όλους όσους μας ακούν πανελλαδικά, να δηλώσουν συμμετοχή γιατί σε αυτή την ωραία διαδρομή, την πανάρχια διαδρομή από τις Μυκήνες στο Άργος, που θα έχει τερματισμό τους στρατώνες, θα μπορέσουμε να δούμε να ζήσουμε την αγάπη προς τον αθλητισμό, την αγάπη προς τη ζωή, την αγάπη προς την υγεία και να γνωρίσουμε τις αρχές του ΕΦΑ Αγωνίζεστε, του υγιού ανταγωνισμού και της Ευγένους Άμυλας. Σας καλούμε όλους την Κυριακή 19 Απριλίου να είστε παρόντες στο γεγονός αυτό και πρέπει, όπως είπα και πριν, να προβάλλουμε αυτό το αθλητικό γεγονός. Να ευχαριστήσω όλους τους εθελοντές, τους προσκόπους, τους αμαρίτες και όλους όσους ξεχνούν τη στιγμή αυτή για την προσφορά τους στο γεγονός το αθλητικό αυτό. Ο σύλλογός μας, Μαραθωνοδρόμοι Δομής Αργολίδας, συμμετέχει και σε αυτόν τον αγώνα, όπως συμβαίνει σε όλους τους αγώνες και στις διοργανώσεις που γίνονται στο νομό μας. Είμαστε Αργολίδας ο σύλλογός μας. Συμμετέχουμε και στην διοργάνωση, συμμετέχουμε και σαν αθλητές. Να σας πω ότι οι συμμετοχές περάσαν τις 500 και στα 5 χιλιόμετρα και στα συνολικά και στα 5 χιλιόμετρα και στα 21. Θέλω να πω ότι η διαδρομή έχει λίγο αλλάξει τώρα, δεν ξέρω, την είπε και ο κύριος Δελής εδώ προηγουμένως, όσον αφορά τον τερματισμό. Απλά εμείς θέλουμε να πούμε στους αθλητές ότι θα προσπαθήσουμε τουλάχιστον στα 5 χιλιόμετρα και στα 21, αν γίνεται τα νούμερα, να τα δώσουμε αν μπορέσουμε το Σάββατο, γιατί η διαδικασία της διανομής πριν τον αγώνα είναι χρονοβόρα. Λοιπόν, η διαδρομή είναι απαιτητική, ίσως να την βλέπετε και στο χάρτη εδώ. Χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή στους αθλητές τουλάχιστον των 10 χιλιόμετρων. Εμάς είναι τιμή μας που προτείναμε φέτος στο Δήμο και έγινε πραγματικότητα το πεντάρι, τα 5 χιλιόμετρα δηλαδή. Ζητάμε από τον κόσμο να συμμετέχει στα 5 χιλιόμετρα αυτά. Και είναι τιμή μας που βγαίνει ο κόσμος στον δρόμο, παιδιά. Εμείς προσπαθήσαμε να βγάλουμε τον κόσμο στον δρόμο και το πετύχαμε. Η ΟΚΠΑ συμμετέχει με το δεύτερο μυκηναϊκό ποδηλατικό δρόμο από τις Μυκήνες μέχρι το Άργος. Για λόγους ασφαλείας, από κάποιο σημείο και μετά εμείς θα διαφοροποιηθούμε λίγο από τους δρομείς για να μην έχουμε κάποιο ατύχημα. Ευελπιστούμε όλα να πάνε καλά. Έχουμε ένα καλό αγώνα. Ευχαριστούμε πάλι για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Ποδοσφαιρικό αγώνα φιλανθρωπίας και ιστορίας θα πραγματοποιήσουν οι παλέμαχοι του Αργοναύτη Νέας Κύου με τους νέους του αθλητικού ομίλου στο γήπεδο της Νέας Κύου τη Μεγάλη Παρασκευή το απόγευμα, όπως κάθε χρόνο. Φέτος τα έσοδα θα διατεθούν για φιλανθρωπικό σκοπό, σύμφωνα με τις δηλώσεις του Αντιδημάρχου Άργους Μυκηνών Ηλία Χατζηγεωργίου. Κάθε Μεγάλη Παρασκευή έχουμε σαν έθιμο εδώ στην Νέα Κύο έναν αγώνα ποδοσφαιρικό μεταξύ των παλεμάχων της ομάδας του Αργοναύτη και των νέων. Φέτος θέλουμε να δώσουμε μια ιδιαίτερη σημασία σε αυτόν τον αγώνα, επειδή υπήρξε πριν από λίγο καιρό ένα σοβαρό ατύχημα σε κάποιον συνδημότη μας. Αποφασίσαμε από κοινού μαζί με τη διοίκηση του Συλλόγου του Αργοναύτη Νέας Κύου να κάνουμε αυτόν τον αγώνα
με φιλανθρωπικό σκοπό, έτσι ώστε να μαζέψουμε κάποια χρήματα για να βοηθήσουμε αυτό το παιδί που περνάει αυτές τις μέρες δύσκολα, έχοντας να διαβεί αυτό το Γολγοθά. Ο αγώνας θα πραγματοποιηθεί στο Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο της Νέας Κύου τη Μεγάλη Παρασκευή στις 5.30 ώρα το απόγευμα. Θα υπάρχει ένα ενδεικτικό εισιτήριο που ευελπιστούμε να μπορέσουμε να μαζέψουμε όσο το περισσότερα χρήματα μπορούμε. Καλούμε όλο τον κόσμο, όλους τους πολίτες του Δημάρχου Μυκηνών να έρθουν απλά για να συνεισφέρουμε και να παρακολουθήσουν αυτόν τον αγώνα, αλλά και να μπορέσει ο καθένας με αυτά τα ολίγα να δώσουμε μια πηγή ανάσταση σε αυτό το παιδί, να κάνει ανάσταση μέσα από το Γολγοθά που τραβάει και με τις ευχές όλων μας για περαστικά και δίνοντας τη δυνατότητα να νιώσει αυτό το Πάσχα το πέρασμα από τις δύσκολες στιγμές που περνάει στις καλύτερες, όπως όλοι μας ευελπιστούμε. Εύχομαι καλή ανάσταση σε όλους τους πολίτες του Δήμαρχου Μυκηνών και περιμένουμε όλο τον κόσμο να μας βοηθήσει σε αυτή την προσπάθεια. Ένας αγώνας ποδοσφαίρου για παιδιά που δίνουν αγώνα να ξεπεράσουν τον καρκίνο και έχουν ανάγκη από αίμα δόθηκε σήμερα στην Τρίπολη στο γήπεδο Θεόδωρος Κολοκοντρώνης. Αγωνίστηκαν το επίλεκτο team του Αστέρα Τρίπολης ενάντια της επίλεκτης ομάδας δημοσιογράφων του Αστέρα για να στηρίξουν τον νεοσυσταθή σύλλογο Αξιονιστή. Μπράβο! Μία φιλόρε! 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 Μία φιλόρε!
2-2! Κόψε μέσα, μέσα! Μπράβο, μπράβο, Τζόλι! 10η Περιφερειακή Έκθεση Τοπικής, Παραγωγικής και Τουριστικής Φυσιογνωμίας Ανανεώσιμων Πηγών Ενέργειας, Εξοπλισμού Επιχειρήσεων και Κατοικίας. Αργολίδα 2015, που διοργανώνει το Επιμελητήριο Αργολίδας από 6 έως 10 Μαΐου. Οι μεγαλύτερες επιχειρήσεις του νομού και της περιφέρειας δίνουν το παρόν στο βιομηχανικό χώρο του εργοστασίου της Ένωσης Αγροτικών Συνεταιρισμών Αργολίδας, που βρίσκεται στην παραλιακή οδό Ναυπλίου Νέας Κίου. Η έκθεση που έγινε θεσμός φιλοξενεί και προβάλλει τα προϊόντα και τις υπηρεσίες όλης της περιφέρειας Πελοποννήσου. Επισκεφτείτε όλοι την έκθεση Αργολίδα 2015 από τις 6 έως τις 10 Μαΐου στο βιομηχανικό χώρο του εργοστασίου της Ένωσης Αγροτικών Συνεταιρισμών Αργολίδας, που βρίσκεται στην παραλιακή οδό Ναυπλίου Νέας Κίου. Αργολίδα 2015. Θα είμαστε όλοι εκεί. Ελληνικές εταιρείες επιρρυπιών χωρίς ελληνικά προϊόντα. Έπιπλα με κρυφές χρεώσεις. Κρεβατοκάμαρες χωρίς στρώματα. Όχι σε μας. Έπιπλα Κοινιακός. Είμαστε η μόνη εταιρεία που οι τιμές είναι τελικές. Σύνθετο από 290 ευρώ. Σαλόνι από 590. Σετ κρεβατοκάμαρα με στρώμα από 545 ευρώ. Μεταφορά τοποθέτηση δωρεάν και στην επαρχία. Έπιπλα Κοινιακός. Ηλιούπολη, Χαλάνδρη, Νέα Ιωνία, Νίκαια, τώρα και Θηγών 501 ήλιο. Και στο tiniakos.gr. Ιδιωτικό κτέο Ανατολικής Πελοποννήσου Παναγιώτης Ταραντήλης. Επιβατικά, μοτοσυκλέτες, φορτηγά. Άρτιος τεχνικός έλεγχος. Γρήγορη εξυπηρέτηση. Πάντα δίπλα στον πελάτη. Ιδιωτικό κτέο Ανατολικής Πελοποννήσου Παναγιώτης Ταραντήλης. Τρίτο χιλιόμετρο Άργους Νέας Κίου. Για ραντεβού και πληροφορίες καλέστε στο 10611. Ηλεκτρονέτ Μαντάς. Τρίτο χιλιόμετρο Άργους Ναυπλίου στη Δαλαμανάρα. Ηλεκτρονέτ Μαντάς. Σχέση εμπιστοσύνης. Τα σούπερ μάρκετ Κριτικός δίνουν αξία σε κάθε σας ευρώ. Φέτα βαρελίσια Αργολίδος μόνο 4,99 το κιλό. Μπύρα Στάντελμπροϊ κουτί 500 ml μόνο 49 λεπτά το τεμάχιο. Πατάτες σε απίθανη τιμή μόνο 39 λεπτά το κιλό. Σούπερ μάρκετ Κριτικός. Η έξυπνη επιλογή.
Για αύριο, στα ανατολικά προβλέπονται τοπικές βροχές και λίγα χιόνια στα ορεινά. Στην υπόλοιπη χώρα καιρός θα είναι αίθριος με λίγες νεφώσεις. Οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις, μέτρια έως ισχυρή, στα ανατολικά ισχυρή έως πολύ ισχυρή και τοπικά στα πελάγη θυελώδης. Η θερμοκρασία θα κοιμανθεί στα βόρεια από 0 έως 18 βαθμούς, στα αφεντικά από 4 έως 19, στα υπόλοιπα υπηρετικά από 2 έως 16 και στα νησιά από 8 έως 15 βαθμούς Κελσίου. Για την Πελοπόννησο προβλέπεται αίθριος καιρός με λίγες νεφώσεις. Οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις, μέτρια έως ισχυρή και στα ανατολικά ισχυρή έως πολύ ισχυρή, ενώ η θερμοκρασία θα κοιμανθεί από 2 έως 19 βαθμούς Κελσίου. Θα δούμε τώρα στις θερμοκρασίες που έχουν αύριο οι πρωτεύουσες των νομών της Πελοποννήσου. Ήταν οι σημαντικότερες ειδήσεις της ημέρας από το μεγάλο κανάλι της Πελοποννήσου. Μην ξεχνάτε πως όλα τα δελτία ειδήσεων του σταθμού μας αλλά και ζωντανά το πρόγραμμα της DR Τηλεόρασης μπορείτε να το παρακολουθείτε και από το www.drtv.gr. Να σας ευχαριστήσουμε που και απόψε μείνατε κοντά μας και μας παρακολουθήσατε. Καλό βράδυ σε όλους.